Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Τι να πρωτοκλέψω από εδώ πέρα. Ξεκινάμε ένα νέο vlog 2025, Αγία Παρασκευή, Vintage Toy Mania. Το έχουμε συναντήσει τον άνθρωπο αρκετές φορές στις εκθέσεις, αλλά επειδή είμαστε ηλίθιοι, θα το πούμε και χύμα, δεν είχαμε έρθει. Του το χρωστάγαμε και επιτέλους βρήκαμε τον χρόνο να έρθουμε. Θα μας κράξει φυσικά ο άνθρωπος που είναι ακριβώς πίσω από την κάμερα, αλλά εντάξει, τον αγαπάμε. Πάρε Νίκο το Street Fighter για να μιλήσεις. Αυτό είναι ένα από τα ωραία που έχουμε δει εδώ. Λοιπόν, να πούμε ότι έχουμε πει ότι τα vlog με τα retro θα γίνεται εξόρμηση σε αυτό το κομμάτι. Θέλουμε να δείξουμε τη retro κοινότητα σε όλη την Αθήνα και αν μπορέσουμε και εκτός Αθήνας φυσικά. Το θέμα είναι ότι πιάνουμε σιγά σιγά τα μαγαζιά που έχουμε συναντήσει και κατά κύριο λόγο στα retro, στις retro εκθέσεις θα το πω, αλλά και σε κάτι άλλο, σε Gameathlon και έτσι. Εντάξει, το συγκεκριμένο κατάστημα είναι κυρίως σε όλες τις εκθέσεις. Και σε Gameathlon και το είδαμε τώρα και στη Vintage Toys. Τον έχουμε συναντήσει στην παντού. έκθεση. Ο άνθρωπος είναι παντού. Φαίνεται ότι του αρέσει το retro στοιχείο, το οποίο θα το δείτε σε λίγο. Θα μας μιλήσει κιόλας 5-10 κουβεντούλες τι εστί retro εποχή ενέτη 2025 και πώς ο κόσμος αγαπάει το retro. Και αν το γνωρίζει. Και αν το γνωρίζει φυσικά. Κυρίως τα πιο νέα, έτσι. Ναι, αν υπάρχει νεολαία και τα συναφή και έρχεται. Ο Νίκος θα ρίξει εντάξει το ring εδώ πέρα, παιδιά, γιατί είναι έτοιμος. Το είχα αυτό γάμο, να ξέρετε. Smackdown η κατάσταση. Είχα, ναι, Smackdown. Και από κάτω G.I. Joe, το είδες, Ωραία. Παιδιά, ξέρετε, η αναζήτηση όχι του καλύτερου ρέτρου μαγαζιού, αλλά της καλύτερης ρέτρου παρέας. Δεν υπάρχει καλύτερο ρέτρο κατάστημα, απλά υπάρχει. Δεν υπάρχει καλύτερο ρέτρο κατάστημα γιατί ο καθένας ορίζει ακριβώς τι θέλει για τον εαυτό του. Θέλει παράδειγμα, μπορεί να είναι ρέτρο αντίκες σε έπιπλα. Συγγνώμη, παιδιά, οι retro gamers δεν σας καλύπτουν σε αντίκες. Να το ξέρετε αυτό. Πάντως, ξέρεις, στην κλειβάδα που δουλεύω έχει ένα μαγαζί με αντίκες. Ωραία. Τραπέζια. Μπαμπού και πάει λέγοντας. Να ξέρετε, εμείς μπορούμε να σας καλύψουμε σε παιχνίδια, σε video games, σε επιτραπέζια, σε φιγούρες, σε κουβέντες φυσικά. Και από εκεί και πέρα το πλάνο και ο σκηνοθέτης Γιάννης θα σας ανοίξει. Γράφει από πίσω πάλι. Ναι, ο αγαπητός Ιωάννης Κόνιαρης, ο After Dark Project, να το λέμε κιόλας, μας φέρνει στα καλύτερα πράγματα με τον καλύτερο ήχο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τι έχει το Vintage Toys και το. Να κάνουμε ένα tour στο μαγαζί ουσιαστικά. Τυχές του και θα τα δείτε όλα, ό,τι έχει. Και όσοι ενδιαφέρεστε. Θα σας πούμε στο τέλος του βίντεο τη διεύθυνση. Και παιδιά, ψωνίστε ελεύθερα. Μην κρύβετε τα χρήματα κάτω από τα στρώματα για καινούργια πράγματα. Ψωνίστε ελεύθερα. Ας ξεκινήσει το βίντεο. Ξεκινάμε με ένα κομμάτι πολύ έτσι ιδιαίτερο. Gears of War. Είναι από το 3. Έτσι. Είχαν ξαναβγεί και άλλες φιγούρες από εδώ. Έχουμε δει στην έκθεση. Ναι. Δίπλα εντάξει, ωραίο είναι και το Riddick. Hellboy. Ναι. Riddick. Να πούμε από ότι πάνω βλέπουμε Superman Man of Steel, Hobbit, Iron Studio και Kick-Ass, Lord of the Rings και Matrix, οι φίλοι του Matrix. Πάνω από ό,τι βλέπουμε ο άνθρωπος εδώ έχει τρελές φιγούρες. Έχει το σευλέμπο που πήρε ο Βαλάντης. Αυτό έχει πάρει ο Βαλάντης εδώ. Αυτό έχει πάρει ο Βαλάντης με το ποδηλατάκι. Εξαιρετική. Και έχει πάρει και το παιχνίδι που είναι να πούμε, ένα από τα πιο σπάνια. Έτσι, ναι. Έχει φυσικά αριστερά, συγγνώμη που θα πω στον ηχονολήπτη, αριστερά έχει το Halo 2, παιδιά, να δείτε, The Arbiter που λέμε, φιγούρες Freddy vs. Jason, Cobra G.I. Joe, Batman, Lord of the Rings, Thor, G.I. Joe, ναι. Το πρέπει να είναι το Voltron, ναι, είναι Voltron, κάπου λείπει το κεφάλι, πρέπει να είναι από πίσω. Ωραία, το θέμα είναι ότι όπως παρατηρείτε υπάρχουν, ο άνθρωπος έχει φέρει διπλά 2 και 3 φορές, οπότε έχει τεράστια ποικιλία. Δεν είναι ένα κομμάτι παίρνω, θα μπορέσετε να βρείτε ό,τι θέλετε, εντάξει. Και είναι το κακό να πούμε ότι έχει και Metal Gear Ground Zero πίσω εδώ. Assassin's Creed 3. The Godfather. Να πούμε ότι εντάξει, η ποικιλία είναι τεράστια και σιγά σιγά να δείξουμε και το τι έχει και τι πράγματα μπορεί να βρούμε εδώ πέρα. Εγώ έχω ήδη συναντήσει και μια αγορά, αλλά μάλλον θα την κάνω λίγο αργότερα. The Crow, παιδιά, ποιος ξέρετε. Όχι το remaster που έγινε, εντάξει, δόξα τω Θεώ. Είναι McFarlane, παρακαλώ. Είδες, Τζον. Ο άτιμος έχει προχωρήσει εδώ. Έχει προχωρήσει. Spider-Man, βλέπετε φιγούρες πάρα πολλά.
Έχει το φίλο μου το Vader. Πειρατές Καραϊβικής. Πόσους Vader θα πάρεις, πες μου. Δεν θα πάρω Vader. Το Batman ψήνω, αλλά το αφήνω. Το TIE Fighter ψήνω, αλλά άστο. Ωραίο. Είναι δυνατό. Πολύ ωραίο, το είδα όταν με το που μπήκα, ναι. Πάμε αν είναι σιγά σιγά. Μια στάση εδώ. Η Βόλη. Τρελογκαζάκια τα λέγανε. ναι. Όποιος τα θυμάται, τα τρελογκαζάκια. Λοιπόν, γκαζάκια και εδώ πέρα να δείξουμε, έχει κάποιες πολύ ωραίες φιγούρες, εδώ. Εδώ είναι, αυτός εδώ συγκεκριμένος ο Ninja είναι το Scarface. από το Rambo, ρε. Εγώ Από βλέπω το Rambo, το καρτούν, που δεν θυμάμαι πώς το θυμάμαι. Εγώ λέγανε. βλέπω το Scarface δίπλα. Scarface, ναι. Εξαιρετικές φιγούρες αυτές. Από παιδιά. πίσω είναι Elvis, από ό,τι παρατηρώ. Και εδώ, Και κάτω Sauron. Elvis. Sauron. Spawn παραδίπλα. Εκεί είναι η αμαρτία μου. Spawn. Sauron. Εδώ μπαίνουμε στο Για τους κομμάτι, φαν του Playmobil εδώ. μπαίνουμε στο κομμάτι του Playmobil. Να πούμε λίγο καλύτερα πρώτα προς τα δω λίγο τα G.I. Joe. Ναι, θα το γράψουμε Έχουμε αυτό. εδώ το G.I. Joe. Να πούμε. Προχωράμε σιγά σιγά. Άντε, πάμε προς τα Κάτσε να εκεί. γράψουμε εδώ. Είναι τα λίρα καταρχήν. Εδώ. Ναι. Έχει Ελληνικά. λίρα, ναι. Αυτό εδώ πρέπει να είναι. Αυτό είναι puzzle. Περίμενε. Αυτό είναι το κομμάτι. Είναι και αυτό εδώ. Λίρα. Να το και αυτό. Λίρα. Κοίτα. Και Είναι εδώ. λίρα, βλέπεις. Μετά είναι σε system και καλά. Έτσι. Playmobil. Σπάνια κομμάτια. Ελληνικά κομμάτια. Αυτό είναι το θέμα. Ελληνικά κομμάτια τα οποία έχουν εξαφανιστεί που λέμε. Αυτό είναι που είχα. Ας πούμε το πήρα. Η γαλέρα. Η γαλέρα Ναι, είναι ναι. η γνήσια γαλέρα που παίρναμε. Η γαλέρα, το χωριό, το κάστρο. Και αυτό πάρα έπαιζε. πολύ καλό κομμάτι. Αυτό είναι το μεγαλύτερο το κάστρο. Εδώ, να πούμε, εδώ ξεκινάνε οι κονσόλες. Λοιπόν, έχουμε ένα PlayStation 5 μεταχειρισμένο και ο άνθρωπος. Φατ. PlayStation 3. Τον έχουμε κολλήσει στη γωνία τον PS4. άνθρωπο. Έτσι πρέπει. Όχι, έτσι πρέπει όταν είναι να αγοράσουμε για τέτοια τρελά παιχνίδια. Ο άνθρωπος κοιτάει He-Man, παιδιά, να ξέρετε, δεν είναι τυχαίο, κάτι βλέπει. He-Man. Λίγο νιου. Είναι λάθος σειρά μου. Αυτή. Εντάξει, είναι He-Man. η δεύτερη. Τα σχήματα σου πιο καλά. Ναι, Σωστό. ισχύει αυτό, ισχύει αυτό. Είπε πολύ καλή κουβέντα. Συσκευασμένος G.I. Joe εδώ, παιδιά, καινούριος, έτσι. PlayStation 1. G.I. Joe καινούριος. Πίστευτο. Το τι έχει. Παιδιά, είναι τρομακτικό η ποσότητα που υπάρχει και όπως το Battletoads δεξιά σου. Το είδα. Κοίταξε, παιδιά, δεν είναι μόνο η ποσότητα εδώ πέρα, είναι και η ποιότητα, το πώς είναι συσκευασμένα τα έχει. Είναι προσεγμένα Πολύ καταρχήν, δεν το προσεγμένα. συζητάμε. Και όλα είναι στα κουτάκια τους Είτε παλιά είτε καινούργια. Δηλαδή, Ναι. παραγωγή τώρα η διαφορά π.χ. ηλικιακά φαίνεται σε Βέβαια. όλα. Είναι πολύ καλά προσεγμένα. Ηλικιακά μπορούμε να βάλουμε και κάποιο εδώ στο PlayStation. Το 5502 είναι το παρόμοιο κουτί που το είχε το 1002, όποιος το θυμάται. Του Sony PlayStation 1. Και κάποτε υπήρχε και αυτό που λέγεται Free Demo Disc. Για να το δω. Free Demo Disc κάποτε. Το θυμάσαι. Βλέπω ότι ηλικιακά είμαστε πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Όλοι κοντά είμαστε. Λαμπάδα. Εντάξει, λαμπάδα Transformers. Δεν θα το πάρω στο. Δεν μπορώ να το πάρω. Εντάξει. Απλά είναι κάτι που δεν Απίστευτο. βρίσκεις συχνά. Οι λαμπάδες. Λαμπάδες, σωστό, παιδιά. Δεν υπάρχει έτσι. Series S, Xbox 360, Έχουμε PlayStation και 4. 4, PlayStation 3 εδώ. Έτσι. Με το 40 GB εδώ πέρα. Αυτό. Αυτό είναι το 40, δεν είναι νομίζω αυτό που έγινε. Το Six Axis. Που διαφημίζεται. Στις άξεις. Το... Το έλεγα εγώ. Λοιπόν, κάτι άλλο. Αυτή η φιγούρα μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση. Παιδιά, εντάξει, μιλάμε τώρα. Τι είναι αυτό το Κοιτάξτε. πράγμα. Τι είναι αυτό, ρε. Κοιτάξτε, είναι παραπάνω. Εξαιρετικό. Έχει General Slot. ωραία πράγματα, εντάξει. Αυτές είναι οι ωραίες οι σειρές. Η Premium DNA, Iron Studios. Αυτή δεν την ξέρω, αυτή δεν την γνωρίζω εδώ. Είναι... Την έχω δει πολλές φορές στο eBay πιο πολύ αυτή. Δεν την έχω δει. Παίζει εδώ πέρα. πολύ eBay εδώ. Όχι, Δηλαδή, στο eBay όχι δηλαδή αυτή, την έχω αυτή δει. εδώ, η Premium DNA, εγώ δεν την Την ξέρω. έχω δει στο τέτοιο. Εδώ, Εσύ που παιδιά. ψάχνεις πολύ. Ω, για βγάλε λίγο τον Batman να το πούμε αυτό. Δεν Ο Penguin. Πάρε εδώ. Δείτε παιδιά, Penguin. Εντάξει, ανοίγουμε από πίσω και βγάζουμε κι άλλα. Τι λες ρε μάνα. Ο παλιός ο Penguin, ο ορθόδοξος, Είναι πλαστικό όλο ή έχει και υφάσμα η κούκλα? είναι πλαστικό. Ο Danny DeVito που λέμε. Εξαιρετικό παιδί. Εντάξει. Από το Batman κλασικό Returns. Batman. Από το κλασικό Batman, παιδιά, από πίσω έχει, ο άνθρωπος έχει βάλει Τρομερό, παιδιά. Τρόμο. το Ed το ψαλιδοχέρι, αλλά δεν μπορώ να. Δεν κουνιέμαι. Πώς μπει. Τα έχω δει αυτά. Star Wars BB8 είναι ο καινούριος, ο Thor από πίσω. Nerf εδώ πέρα.
Τα τουρμποβόλα, τα nerf που πολύ, πόσο έπαιζε ρε μαλάκα. Εντάξει, το nerf και μετά πάμε εδώ πέρα, επειδή τώρα έγινε trend στους κινηματογράφους. Κάναμε και ζημιά. Κόφτο. Καζατζίδης, κύριοι. Ελάτε να τα πάρετε. Είναι CD μουσικά. Ελάτε να τα πάρετε, παιδιά. Στέλιος Καζατζίδης. Επειδή όμως δεν θέλουμε να κάνουμε ζημιές, θα βάλουμε όλα στη σειρά. Γιατί είμαστε ζιγκουάλα. Πω, παιδιά, τι είπατε τώρα. Σαχάρα, όποιος δεν το έχει δει. Μεγάλη ποικιλία από. DVD. Black Draft. Gummy Bear. Και φυσικά, μισό, να κάνουμε λίγο το θεϊκό, η σκληρή του Μαϊάμι. Και κάτι που δεν. Και κάτι που δεν έχεις προσέξει, φίλε. Μάλιστα, αυτό είναι τέτοιο. Όχι. UMD βίντεο. Μπράβο. Ναι. Το UMD βίντεο, παιδιά. Προσέξτε, βίντεο Sonic. Βίντεο Sonic, τα πρώτα 11 επεισόδια της πρώτης σεζόν. Τα καλύτερα. 1984. Παιδιά. Αυτό είναι καλή συλλογή. Ωραία. Σεζόν 1, μέρος 1, μέρος 2. Είναι 2 η σεζόν, όπως βλέπετε, πάντα έτσι στα DVD. Έχει και το Dune. Dune εδώ. Κασέτες. Blu-ray κάτω. Για να μην έχετε παράπονο, κύριοι. Ο Ανδρέας ο Μάγκας που σου έχει παράπονο. Ανδρέα Μάγκα, κοιτά. Sega Mega Drive 1 Greek. Μόνο για τον Μόνο για τον Ανδρέα τον Μάγκα αυτό. Λοιπόν, ελληνική εγγύηση, τη χρυσή εγγύηση Τη Sega Zegetron. Παιδιά... Να πούμε όμως και το παράπονο ότι η Zegetron αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι τελείως εξαφανισμένη. Εντάξει, τώρα αυτό κατάλαβες. Είναι... Σε σύγκριση με τότε. Τι ήταν πάλι πότε με τώρα. Αυτό είναι, παιδιά, να ξέρετε, ένα πολύ νοσταλγικό κομμάτι. Είναι μόνο το κουτί να αντικρίσεις. Μιλάμε όλοι για όλη την ιστορία της Sega εδώ πέρα. Εγώ έχω Mega Drive 1, δεν έχω το κουτί όμως, έχω και το controller, τα πάντα. Να ξέρετε, είναι πολύ σπάνιο να το βρεις με κουτί και σε αυτή την κατάσταση. Τουλάχιστον εδώ Ελλάδα, το έχουν πολύ λίγοι. Εδώ τυχαίνει το κατάστημα και το έχει, να ξέρετε. Δεν έχουμε ρωτήσει τιμή, δεν ξέρουμε. Εντάξει, αυτό είναι κάτι, αν θέλετε να το αγοράσετε, είναι κάτι που θα ρωτήσετε εσείς οι ίδιοι. Λοιπόν, εντάξει, είναι λίγο το κομμάτι αυτό για μένα. Νοσταλγία. Είναι πολύ μεγάλη νοσταλγία, ναι. Από εδώ στην ουσία η Sega ξεκινάει όλη της την πορεία έτσι σαν να μπαίνει πιο βαθιά στο gaming, άσχετα με το Master System που δεν πήγε καλά. Εδώ η Sega είναι που ξεκινάει, όπως ξέρετε όλοι και τα έχουμε αναφέρει και στα live, ξεκινάει στην ουσία να κάνει να ξεκινάει το console war και να εισχωρεί έτσι πιο βαθιά. Το πραγματικό console war καλύτερα. Το original προς το console war το ξεκίνησε αυτή εδώ η κυρία, Tom Kalinske, και ξεκίνησε από αυτό εδώ το μηχάνημα. Το θέμα είναι ότι να μιλάμε τότε ήταν ιστορικό console war. Τώρα απλά είναι, δεν υπάρχει console war, να ξέρετε. Αυτοί που λένε ότι υπάρχει στην τωρινή εποχή console war, κάπου έχουν χάσει. Να πούμε κάτι. Βεβαίως. Το console war του Kalinske ήταν μαρκετίστικο. Ναι, σίγουρα. Δεν μιλάμε για το console war των fanboys. Όχι. Καμία σχέση. Kalinske ήταν εντάξει. Είχε το μαχαίρι, είχε και την πίτα και έσφαζε. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Να πούμε όμως ότι όλο ο πρωτεργάτης για το Mega Drive ήταν ο πρώτος που ξεκίνησε το επιθετικό market, ήταν ο Michael Katz για το Mega Drive, και που φέρνει τον Mark Cerny στη Sega για να φτιάξει το Mega Drive. Ποιον είπες? Mark Cerny. Ποιος είναι ο Mark Cerny, πιστεύω να ξέρετε. Γιατί όποιος δεν ξέρετε την ιστορία του Cerny, διάβασμα στα ρέτρο που έχουμε κάνει για την ιστορία. Το έχει πει ο Νίκος πολλές φορές. Εγώ πετάγομαι διαφήμιση από εδώ. Έτσι. Εγώ, παιδιά, να σου πω την αλήθεια, εγώ είχα το Mega Drive 2. Ναι. Όχι το 1. Τα ίδια πράγματα είναι. Θα σου πω εμφανισιακά άλλαζε ουσιαστικά. Να πούμε ότι η Sega ξεκίνησε τα slim μοντέλα. Έτσι, δεν ξεκίνησε τα slim, μετά ξεκίνησε τη Sony, τη Microsoft. Κανείς. Η Sega ήταν η πρώτη. Εγώ, παιδιά, η πρώτη επαφή με το Mega Drive ήταν από Video Club που το νίκιασα. Και κέρδισε την ψυχή μου που λέμε σε αυτό το κομμάτι. Νίκιασε το Mega Drive. Νίκιασε Mega Drive, Super Nintendo, νίκιασε όλα. Εντάξει. Φίλε, εντάξει, τότε ήταν Video Club. Έπαιρνε την κασέτα, έπαιρνε την παράνομη κασέτα, την παπαρίκα την καλή, έπαιρνε και ένα Mega Drive. Οπότε καταλαβαίνετε. Πάρα πολύ. Και είχε το 1. Και όταν είδα, παιδιά, στο τοπικό κατάστημα το Mega Drive το 2, εντάξει, εκεί μπήκε μπροστά τα κάλαντα. Mega Drive, βλέπεις. Ναι, Mega είναι... Games, Mega Sound, Mega Graphics. Ναι, είναι στην ουσία τι μπορεί εδώ, έδειχνε η Sega, ας πούμε. Και καλά, Mega Drive, λέγεται Mega γραφικά, Mega ήχο, Mega παιχνίδι. Τα κουτιά της εποχής τα είχαν αυτά. Είδες όμως τι γράφει, Εδώ λέει μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα 8-bit games με το Sega Master System.
του Master System σε αυτό εδώ. Να το τονίσουμε. Backwards compatibility. Ναι, άμα είσαι Ενέτη, και 1900. 88-89 που ξεκίνησε το Mega Drive. Καταλαβαίνετε τώρα. Μάλιστα. Αυτό, παιδιά, είναι εξαιρετικό κομμάτι. Έτσι, πολύ ωραίο το κουτί. Προχωράμε. Άσου σε μένα λίγο το. Βάλ' το στοργικά και ωραία εκεί πέρα. Κάτι τέτοια ράφια θέλω κι εγώ σιγά σιγά γιατί μένω μένω από χώρο. Ήρθε η Sony με τα μαργετίστικα. Την τσάντα την έχω ακόμα. Ναι, τη Την το δίνω έχω. τη Sony. Πολύ ότι καλό. Εδώ δούλεψε πολύ το marketing σε αυτό το κομμάτι. Σε αυτό το κομμάτι ουσιαστικά η Sony πήρε τα πρωτεία. Από τη Sega να το πω σε αυτό το Και εδώ συγκεκριμένο. έχουμε ένα τέτοιο έτσι, μια κόπια του Atari. Αυτό στην ουσία που είχαμε όλοι. Συγγνώμη, αλλά προηγείται ο κύριος. Εντάξει, βγάλ' το να εσύ. Συγγνώμη, αλλά προηγείται ο κύριος εδώ. Crystal Εξαιρετικό. White. Εξαιρετικό. Crystal White. Πω. Το διάφανο Xbox OG, να το πούμε, για τα παιδιά. Ας τον πλησιάσουμε λίγο στην κάμερα, να γυρίσουμε. Σπάνιο. Halo 2, Forza Motorsport, FIFA Football, Ninja Gaiden, Star Wars, Quake, Jade Empire, Brothers in Arms και όλα. Κοιτάξτε, παιδιά. Κοίταξε λίγο τη φιλοσοφία του Xbox του πρώτου. Έτσι. Ακολουθούσε όλες οι κονσόλες της εποχής του 90 στη φιλοσοφία στο κουτί, έτσι, Γιάννη. Ναι. Είχε Πήρε το όλο τέτοιο. Ναι, πήρε αυτό που έπρεπε να κάνει. Ναι. Το σωστό marketing τότε. Εδώ έχουμε μια κόπια του Atari. Έχουμε μια κοπία του 2600, Atari και μια κοπία του Super Nintendo εδώ. Εντάξει, Γαμάτο. αυτό κοίταξε να δεις. Και έχουμε ένα. Αυτό είναι και ψηλά έχουμε ένα Series S. είναι αποτυχημένη κόπια. Αυτό είναι One X, μαλάκα. Xbox One, τώρα το είδα, ναι. One X. One X, παιδιά, ασυζητητή. Τα save μου. Spectrum, εδώ είναι για το Γιάννη. Εδώ διπλά τα save μας. ZX Spectrum, είναι για το Γιάννη υπερβολικά. Σου κρατάω δύναμη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα. Εγώ είχα τον ξάδερφό μου που είχε ένα Spectrum. Δεν ήταν το Plus όμως, ήταν το προηγούμενο μοντέλο. Χωρίς το Plus. Το Plus ήταν μια επόμενη version που είχε βγάλει αναβαθμισμένη, που παίζε καλύτερα και έτρεχε κάποια προγράμματα, εννοείται έγραφε κώδικα και κάποια παιχνίδια καλύτερα. Λοιπόν, το Spectrum τι ήτανε. Ήταν όλο αυτό, ένα πληκτρολόγιο ουσιαστικά, υπολογιστής. Ήταν η εποχή που οι υπολογιστές δεν είχαν πλέον τα PC και όλα αυτά. Κάθε εταιρεία έφτιαχνε τη δική της αρχιτεκτονική. Όπως ήταν η Amstrad, όπως ήταν τα Spectrum, όπως ήταν η Amiga, όπως ήταν και η Compaq τότε και η HP. Έτσι ξεκίνησαν. Η κάθε μία έχει διαφορετική αρχιτεκτονική. Κάθε μία χρησιμοποιούσε δικό της chip. Κάθε μία έχει. Δηλαδή, όπως είναι οι κονσόλες που λέμε, έχει κάθε μία την αρχιτεκτονική της, τότε οι υπολογιστές είχαν τη δική τους αρχιτεκτονική. Τώρα, εδώ πώς έπαιζες. Κασέτα. Και μάλιστα υπήρχε και πατέντα το σύνδεσμο με βίντεο. Και έγραφες το παιχνίδι αντί σε κασέτα ήχου, το έγραφες σε βίντεο κασέτα. Και το έκανες αναπαραγωγή. Και όταν τα τελείωνες στην πίστα, αν το παιχνίδι ήταν αρκετά μεγάλο, βάζεις τη δεύτερη κασέτα. Όταν λέω κασέτα, δεν εννοώ cartridge. Κασέτα. Πώς ήταν Ράξ Πετράκης, τέτοια κασέτα. Προς ενημέρωση, κάπου έχω ξεχασμένη μία κασέτα Castlevania από το Spectrum. Ναι, η πρέπει να τη βρω. μικρότερη, γιατί έχουμε φτάσει σε σημείο πλέον που να δείχνεις κασέτα και να μην καταλαβαίνουν τι εννοείς. Έτσι. Αυτό. Κασέτα. Να πούμε από τα μηχανήματα τα οποία. Τότε τα παιχνίδια ήταν sprites τώρα, έτσι. Αλλά τότε παρουσιαζόταν η τεχνολογία, πώς το λέγανε, που το είχε και Amiga και μετά. Το scatter scanning, έτσι το λέγανε, που έδειχνε και καλά πιο πολλά χρώματα στα sprites, κάτι ιστορίες τέτοιες. Αυτά τώρα τα έχει φάει μαρμάκα, ποιος τα ξέρει και τα θυμάται τώρα. Αυτά είναι τώρα, μιλάμε τώρα για. Τέλος πάντων. Spectrum. Ωραίο κουτάκι, ξέρετε. Sinclair, η εταιρεία, η μαμά εταιρεία η Sinclair, ήταν ZX Spectrum, το ZX Spectrum Plus και μετά κάποια στιγμή έβγαλε το Plus 2, κάπως έτσι το είχε ονομάσει, που ήταν και το τελευταίο μετά, τέλος. Έτσι. Νοσταλγικό κομμάτι για σένα. Είναι νοσταλγικό γιατί εγώ 8 χρονών ήμουν όταν το είδα πρώτη φορά αυτό το πράγμα. Και λέω τι κάνει αυτό το πράγμα τώρα, τι ιστορία είναι αυτή. Γιατί δεν έπαιζες μόνο παιχνίδια. Έκανες και άλλα πράγματα. Εντάξει, τότε βέβαια να γράφεις κώδικα τώρα, ας πούμε. Και μπορούσες να δημιουργήσεις και δικά σου παιχνίδια, να γράψεις δικό σου κώδικα να φτιάξεις παιχνίδια. Και τα γράφεις σε κασέτα. Εάν μπορούσες να το φτιάξεις και ήσουν μάγκας, έτσι. Αυτά δηλαδή. Δεν υπήρχε το γυρνάω σε development mode ή development kit και τέτοιες ιστορίες. Το ίδιο το μηχάνημα μπορούσε να γράψει κώδικα να τρέξει παιχνίδι μετά. Πάντως αυτό είναι ότι. Και αυτό είναι πολύ καλό συγκεκριμένο. Ναι, το κουτί του. Είναι εξαιρετικό έτσι. Όχι, είναι σχεδόν σε άριστη κατάσταση. Εντάξει, είναι λογικό αυτές οι φθορές. Συνήθως Spectrum στην Ελλάδα. Αν είχε κανένα θείο ναυτικό, ο οποίο είχε πάει Αμερική, καμιά Αυστραλία και το είχαν φέρει.
Αλλιώς, όποιος έχει αγοράσει Spectrum στην Ελλάδα, σημαίνει ότι το φυσάει καλά. Είχε καλό μεροκάματο. Έτσι. Αυτό. Πάμε. Δεν χρειάζεται να μείνω άφωνος. Εντάξει. Halo 3 Limited Edition Console Xbox 360. Ό,τι έχει χαθεί στην τελευταία γενιά υπήρχε τότε. Εγώ έχω μείνει έτσι. Τέλος. Ξέρεις, είμαι φάση. Κοιτάξτε, 20 GB σκληρός. Κονσόλα πράσινη Master Chief. Είναι το Elite. Ουσιαστικά είναι. Ναι. Απλά είναι ουσιαστικά το περίβλημα που λέμε και καλά συλλεκτικό. Xbox Ακουστικά. Live ήταν τότε ουσιαστικά ακουστικά. Κοιτάξτε, παιδιά, Δεν το λέω. όλα. 20 GB σκληρό. Τώρα δεν μας ήταν 20 GB. Κοιτάξτε, απίστευτο. Halo 3. Να πω πως σκληρός είναι αυτό εδώ, κουμπώνε. Που είναι πάνω πριν. Flats. Έτσι. Αυτό είναι, παιδιά, συλλεκτικότατο. Συλλεκτικότατο τώρα. Σιγά να δεις. Μπορούμε, δείξει μόνο το control αν είναι. Τα παραπάνω είναι κλειστά. Το καλύτερο χειριστήριο για μένα. Ακόμα Μετά και το τώρα. VUCA, Και απλά αργεί να τα εξελίξει, όπως παρατηρήσεις, βάλει τη φιλοσοφία, δεν τα εξελίσσει άμεσα. Ό,τι είναι πετυχημένο για τη Microsoft σε θέμα hardware, όχι. Παιδιά, είναι τρομερό μοντέλο. Εδώ. Έλα, κράτα αυτό για να φέρω εγώ ένα άλλο 360. Παιδιά, εντάξει, όπως βλέπετε το κατάστημα διαθέτει Να φέρω άλλο εξαιρετικά 360. κομμάτια, έτσι. Οι πτυχές του με HDMI το συγκεκριμένο. Έτσι. Ναι, η Elite version της κονσόλας ήταν με Το HDMI, να πούμε ότι είχε και component, έτσι. Ορίστε. Α. Θα φέρω το πιότερο από τα τελευταία μοντέλα. Το Ωραία. τελευταίο μοντέλο Ωραίο, που ωραίο. έμοιαζε. Γιατί που έμοιαζε στο One, επειδή αν δείτε έχει τα συρρίτια πάνω το διπλό, Ναι. συγκριτικά δηλαδή με το κλασικό μοντέλο, έχει τα συρρίτια εδώ πέρα. Πρώτη φορά το είχα δει αυτό έκθεση της Θεσσαλονίκης, όταν είχε κυκλοφορήσει το One, είχε και αυτό μαζί και είχα μπερδευτεί. Εδώ έγινε η απόλυτη Ωραία. βελτίωση να πούμε. Ναι, 360. 500 και έδινε δώρο τα δύο κολοφτή. Το 500 σκληρός. Υπάρχουν πολλοί που δεν το γνωρίζουν ότι υπάρχει. Ότι υπήρξε τέτοιο Όχι, μοντέλο. όχι. Ναι, Αυτό ουσιαστικά είναι εδώ- το κύκνιο άσμα του 360. Το 500. Δεν πήγε Εδώ παραπάνω. έγιναν όλες οι βελτιώσεις, εδώ Το τελείωσε στην τελευταίο- ουσία. Εδώ δεν είχαμε και το Ring Light of Εδώ Death. έγινε Δεν υπήρχε. πολύ βελτίωση. Ναι. Ουσιαστικά Ring Light of Death. Πάμε εδώ πέρα Εδώ. στα κλασικά, τα οποία αν δείτε τη Component. φιλοσοφία της πώς έχει αλλάξει. Εδώ είναι και καλά έτσι, YouTube και τα συναφή. Προσέξτε, 360 εποχές YouTube κανείς και δεν Είναι ήξερε. εδώ που ξεκινάει και τη μετάβαση. Μπράβο. Ναι. Και εδώ πέρα κρατάει την ίδια με το πρώτο, το OG, Call of Duty, Dead or Alive, Ναι, Cameo. ναι. Όλα, δηλαδή κρατούσε, μέχρι και σε αυτή τη γενιά κρατούσε παιχνίδια. Πέραν των συλλεκτικών που κρατάει ο Νίκος, πέρα εδώ πέρα του bundle, έχει κι άλλο ένα. Αν καταφέρω και το βγάλω, περνάμε σε ένα άλλο κομμάτι ιστορίας. Α, καλά τώρα. Atari Jaguar. Εντάξει. Ο άνθρωπος το έχει, βλέπετε. Το έχει μέσα. Το ψεύτικο 64 να πούμε. Δεν ήταν- Το ψεύτικο δεν ήταν 64. έτσι. Αλλά είναι, αυτή τη στιγμή είναι από τα συλλεκτικότερα κομμάτια. Από τις συλλεκτικότερες κονσόλες. Ωραία. Όπως παγκοσμίως. βλέπετε, παρατηρεί και η Atari πήρε το κλασικό κομμάτι. Να βάλει παιχνίδια από πίσω. Εντάξει, δεν Τσέκι. μπορούσε να έφευγε Bill. Δεν είχε Όχι. Τότε πολλά- έπρεπε να δείξουν κάποια κομμάτια παιχνιδιών Πολύ διαφημισμένο τα Jaguar. και πολύ διαφημισμένο. Ορίστε, παιδιά, για το Jaguar. Σε πολύ καλή ποιότητα το έχει. Ναι, Να αλλά- δείτε. Παιδιά, ένα κομμάτι έχει ο άνθρωπος. Ελάτε. Εγώ φέρνω συνέχεια κομμάτια, βλέπετε, πιλωτικά να το δείτε. Αποχωρώ. απ' τις Θέλεις να μιλήσεις εσύ το Jaguar, Από τις χυμότερες κονσόλες στην ιστορία. Ναι, από τις ψεύτικες κονσόλες της Στις ιστορίας. χυμότερες. Και από τις πιο ψεύτικες. Καλά, και το 3DO ήταν. Θα συμφωνήσω εδώ με τον Νίκο και το χειριστήριό του είναι από τα πιο περίεργα. Έτσι. Άσχημα, ναι. Είναι μέσα τώρα το χειριστήριο βαθιά. βέβαια. Να πούμε ότι η Atari εδώ πέρα έριξε πάρα πολύ marketing. Ναι, το διαφημίσει. προσέξτε κιόλας, Atari Made in USA γράφει. Δηλαδή, να λανσάρω και το Bruce Προσπάθησε Priestley. πολύ να Η το κάνει, κατάσταση. αλλά δυστυχώς δεν. Δεν το θυμόμουν να κάνει το κουτί, ήταν τόσο μεγάλο. Όχι, δεν ήταν έτσι. Ήταν επειδή είχε το Zap μέσα, πώς λέγεται. Βασίλη, έχει μέσα την κασέτα το Mario με Το κουτί το Duck είναι Hunt. πιο μεγάλο. Ναι, επειδή έχει το Τα Zapper. χειριστήρια το Zapper Live. Α, είναι γι' αυτό, ναι, ναι, γι' αυτό ναι. δεν το θυμόμουν τόσο. Γι' Γι' αυτό. Και έχει και το Duck Hunt μέσα. Βασίλη, Ναι, ναι, και ναι. το Super Mario μαζί. Είναι η κασέτα που βρήκες τώρα. Που σε προ- ρώτησα. Α, ναι, που σου είχα στείλει στη φωτογραφία. Ωραία. Όχι πάρα πολλά κομμάτια. Δηλαδή, εδώ στην Ελλάδα δεν ήρθανε. έτσι, Bundles εδώ. δεν ερχόταν συνεχόμενα. Δεν ήρθαν εδώ. Να το τέτοια λέμε τώρα και πράγματα, του στραφού το έτσι. δίκαιο. Αυτά είναι. Ωραία, Guitar Να κάνω Hero. μια ερώτηση εγώ, να κάνω μια ερώτηση. PS2. Πόσοι έχουν βγάλει σκοπιά με αυτό εδώ το μηχανηματάκι. Το Advance. Πού το βρήκες τώρα αυτό. Nortec. Καλό το Advance SP. Ωραίο μηχανηματάκι. Όπως βλέπετε, παιδιά, το κατάστημα εδώ
διαθέτει τεράστια ποικιλία. Εντάξει, στις εκθέσεις οι άνθρωποι εδώ στο το Vintage δεν μπορούν να τα φέρουν όλα. Σχετικά κανένα κατάστημα δεν μπορεί να φέρει. Δεν μπορεί. Γι' αυτό και εμείς έτσι είπαμε να περάσουμε μια βόλτα και επειδή πλέον τα vlog μας θα είναι κάπως έτσι να σας δείχνουμε τις γωνίες κάθε καταστήματος κυρίως retro και σπάνιων κομματιών. Θέλουμε να τους κάνουμε να νιώσουν ξανά παιδιά. Είναι το σωστό. Εντάξει, γιατί αυτά είναι παιδί. Είναι κάτι διαφορετικό και θέλουμε και εμείς, δηλαδή αυτά που βλέπουμε και εμείς, θέλουμε να τα μεταδώσουμε και σε εσάς. Έτσι, κάποιοι που δεν μπορείτε να τα δείτε ή δεν μπορείτε, μένετε μακριά ή δεν έχετε αυτή τη δυνατότητα, είπαμε να κάνουμε μια τέτοια σειρά από βίντεο. Οπότε. Δεν ξέρουμε όμως πού θα φτάσει αυτή η σειρά. Εντός. Έχουμε πολλά στο κεφάλι μας. Επί τα αυτά. Λοιπόν. Το θέμα είναι ότι εδώ πέρα πάνω από τον Νίκο έχουμε το Commodore. Επίτηδες. Πάμε εδώ να δείξουμε λίγο. Και το Atari το βλέπετε, το κανονικό. Commodore, το 2600. Amiga 500 το Amiga 500 είχα. Να πούμε για το Commodore 64 όμως. Να ξέρετε ότι. Ξεκινάμε. Λέλε. Αυτά τα μικρόφωνα. Ακούγομαι. Ξεκινάμε. Λοιπόν, ο Commodore. Γιάννης Κονιάρης. Για το Commodore 64 είχε τη λεγόμενη μηχανή γραφικό VIC. VIC. Η οποία είναι Big Vic. Ναι. Ναι. Η οποία ήταν VIC 40 συγκεκριμένα. Ήταν επανάσταση. Καλύτερα γραφικά δεν υπήρχαν σε παιχνίδια. Όποιος είχε κονσόλα, εντάξει, και τα λοιπά, αλλά στον Amiga εδώ ξεκίνησε το Afterburner. Μάλιστα. Όσοι ξέρετε το Afterburner, εδώ ξεκίνησε. Δεν ήταν μόνο στα arcade να πούμε. Το σωστό. Για του οικιακού τύπου μηχάνημα που να είναι στον καταναλωτή να το έχει σπίτι του, τα καλύτερα γραφικά τα είχε εδώ πέρα. Από εδώ ξεκίνησα. Μετά σιγά σιγά εντάξει, ήρθαν τα PC, ήρθαν άλλες τεχνολογίες κτλ. Ξεπεράστηκε η Amiga. Τέλος μετά. Αλλά εγώ το έχω ζήσει στο Afterburner όταν είχε βγει και το είδα σε. Εκεί δύο κομμάτια Γιάννη Amiga 500 βλέπουμε. Πάμε. Άσπρο One. Άσπρο One, φίλε. Φίλε, τώρα το βλέπω. Και αυτό σπάνιο κομμάτι. Έχω μείνει χαζός τώρα, παιδιά. Εντάξει, άσπρο One. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι πιο σύγχρονη εποχή. Commodore 64, Atari το 2600, το οποίο και εδώ πέρα είναι νομίζω η πιο. Δύο Amiga και εδώ. Λοιπόν, Atari 2600, που έχει ο άνθρωπος εδώ πέρα. Δεν είναι από το κλασικό το Atari, θυμάσαι που ήταν το μεγάλο, το τετράγωνο. Πιο εκλεπτισμένο. Οι κλασικές θύρες για τα χειριστήρια τα οποία κλασικά σπάγανε. Πού να πεις, Βασίλη, σε ένα τώρα 14 χρονών άνθρωπο, ότι παλιά υπήρχαν κονσόλες που χρησιμοποιούσαν και ξύλο για να κατασκευάσουν. Ναι, που υπήρχε παλιά από πάνω η ράγα. Προσέξτε, Made in China. Από τότε. Ναι, αλλά το άλλο έγραφε το Atari, το Jaguar, θυμάσαι. Ναι, με την USA. USA. Καταλαβαίνετε τώρα οι διαφοροποιήσεις. Κοιτάξτε, πόσο απλοϊκή κατασκευή ήταν και πόσο παιδικά χρόνια περάσαμε με αυτά. Και αυτό θεωρούταν το κομμάτι τεχνολογίας τώρα. Ναι, που τα βάζαμε στην τηλεόραση πολλές φορές και στην ασπρόμαυρη. Ναι. Γιατί η μάνα μας ήθελε να δει την Ντόλμη και Γοητεία, το Ridge και την Caroline στην κανονική τη μεγάλη. Και λέει: είστε να παίξω το Frogger. Όχι, μάνα, σου λέγε. Αν είναι δυνατόν. PlayStation 2, PlayStation 3, PC, Nintendo 64. Τα PC τα έχει ο άνθρωπος. Βλέπετε, έχει διάφορα μοιρασμένα. Έχει και εδώ, έχει και μέσα. Είναι ατελείωτος ο χώρος. Που όταν θα μπείτε μέσα θα χαθείτε. Και το βίντεο ουσιαστικά, να πούμε ότι το βίντεο τον μικραίνει ο φακός σε αυτό το κομμάτι. Όποιος θυμάται, Gran Turismo 3 Apex, τότε που η σειρά ήταν στα πάνω της. Xbox, PC κάτω. Xbox One. Βλέπεις, συνεχίζουμε. Μετά έχει Xbox Original, αν θυμάμαι καλά, είναι εκεί δεξιά. PS4, Drive Club, ένα τρομερό κομμάτι το οποίο άδοξα έληξε. Έχει Mega Drive κασέτες, PlayStation 1. Nintendo 64, Super Nintendo. Από με πάνω είναι εκδόσεις για PC. Που είναι τα παλιά που ήταν στα χάρτινα κουτιά. Την κλασική, την τετράγωνη συσκευασία. Μπράβο. Όπως βλέπουμε εκεί πέρα, το StarCraft. Λοιπόν, βλέπετε. Εκεί είναι Jaguar, NES, Flashback. Αυτό που λέει ο Γιάννης, είναι για Super Nintendo. αν μπορεί να ζουμάρει ο κύριος εικονολήπτης, στο flashback αριστερά λέει Sony Imagesoft. Ναι. Να το ζουμάρει παρακαλώ λίγο, να τονίσουμε. Τα πιο σπάνια κομμάτια εδώ είναι το The Legend of Zelda που έχει. Η τιμή του που μου είπε είναι στα 1.000 ευρώ. Το συγκεκριμένο κομμάτι το έχω και εγώ, αλλά όχι σε τόσο καλή κατάσταση στο κουτί. Νίκο, να πούμε Sony Imagesoft. Ναι. Είναι
το brand Sony για τα παιχνίδια που έβγαζε στο PC. Και στο Super Nintendo που είχε βγάλει το Mickey's. Και έτσι ξεκίνησε πριν βγάλει hardware. Έτσι, Να θυμόμαστε 5 πράγματα, να τα ξέρουμε για να ξέρουμε και από πού ξεκινήσανε όλοι. Εντάξει. Ωραία κομμάτια έχει για το Super NES, έχει και το Street Fighter το F-Zero, το Super, F-Zero, το τρομερό, Pushover, τώρα το Robocop όχι το τόσο. The Tick, το MB11, Looney Tunes, βλέπεις, το Looney Jackie Tunes. Strike. Batman Forever, παιχνιδάρα, Street Fighter απάνω, το είδες. Παιχνιδάρα δεν πιστεύω. μπορώ να πω ότι ήταν παιχνιδάρα. Παιχνιδάρα, επειδή δεν σ' άρεσε εσένα δεν μπορώ. Εδώ Εντάξει. το Street Fighter το είδες πιστεύω πάνω, Super Street το Fighter. 2. Όχι το Super Street Street Fighter Fighter 2 το Turbo. Turbo. Το καλύτερο Street Fighter για μένα. Ωραία. Μαζί με το Εδώ από Nintendo 64, παιδιά, όποιος έχει δει θεϊκό Cruise USA, τρελό, 2 φορές τον γκάζει, Daikatana, τρομερό παιχνίδι. Έχει καλά παιχνίδια. πολλές. Ακούστε τώρα παιχνίδια τα οποία έχουν χαθεί. Η σειρά από τη Cruising USA, F-Zero, NASCAR. 1080, NASCAR παιχνίδι δεν έχουμε δει. Καλά τα Mario τα έχουμε δει, Tetris έχουμε Resident δει. Evil Το 2. Shadow Man, παιδιά, είναι Resident ακριβώς Evil κάτω από 2. το Mario. Ναι, Resident Evil 2 που είχαμε τον Τζακωμό, ποιος θα βάλει τα cutscenes Ναι, όχι και τα ναι, συνδυασμένα, ναι. με το φίλο του καναλιού. Παιχνίδια Mission Impossible, Wave Race, Worms Armageddon, War Gods. Παιδιά, είναι παιχνίδια τα οποία είναι εξαφανισμένα και δεν έχουν ξαναβγεί καινούριες εκδόσεις. Να πούμε κάτι. Βεβαίως. Η ποικιλία και ο όγκος των παιχνιδιών που είχαν βγει στο PlayStation 2 αντικατοπτρίζεται και εδώ. Ναι. Και μετά έχουμε Και δεν φυσικά είναι και μόνο- το 360 εδώ. Δεν είναι μόνο Τεράστια αυτό. ποικιλία. Έχουν εντάξει, και άλλα τα παιδιά, έχουν και άλλα από πίσω. Ναι. Εντάξει, είναι και ο άλλος ο χώρος, είναι και φυσικά από τις PSP, και από τις υπόλοιπες κονσόλες. Τεράστια ποικιλία. Final Fantasy XX2. Εδώ ήταν που άλλαζε η γενιά ουσιαστικά στα Final Fantasy και βγαίνανε 3 και 4. Grid, Από τις πιο πετυχημένες σειρές. Sleeping Dogs, ναι. Sniper Elite που βγαίνει τώρα και το καινούριο. Και τα South Park εδώ πέρα στο PlayStation. Τα έχω όλα, αυτό είναι το κακό στο PC αλλά και στο Xbox. Guitar Hero που έχουν εξαφανιστεί, προσέξτε, έχουν εξαφανιστεί όχι γιατί δεν έχουν τα licenses, γιατί η Activision τότε που τα έβγαζε απλά βαρέθηκε. Το παράτησε. Το παράτησε. Haze και αυτά. Battlefront 1-2 Battlefield. Το Killzone Μπράβο κάπου της. εδώ το είδαμε. Όχι, εμείς είδαμε αυτό. Σοκ. Πάρα πολύ καλό. Χαμένο. Resistance. Χαμένα παιχνίδια. Ωραίο το Σοκόμ. Εδώ δείχνουμε τι θα μπορούσε να έχει κάνει η Sony και το έχει ρίξει στο ρολό. Από τα καλύτερα παιχνίδια αυτό. Εδώ. Εξαιρετικό και λειτουργούσε και πάρα πολύ καλό το online. Εδώ στην Ναι, ουσία ναι. ξεκίνησε το online κομμάτι Ναι. το καλό στο PlayStation. Θυμάμαι εδώ ότι εδώ είναι και ένα Bluetooth. Το θυμάσαι τα ακουστικά εκεί. DuckTales Remaster. Ναι. Παιδιά, Ωραίο παιχνίδι. Εντάξει, δύσκολο, εδώ αλλά καλό. είναι. Και εδώ βλέπουμε ότι παρόλο που το PlayStation 3 ξέρεις, δεν ήταν και καλύτερη γενιά για τη Sony, προσπαθούσε. Βγαίναν τίτλοι. Πάλεψε, να τονίσουμε, πάλεψε πολύ. για να πούμε, επειδή είπες γι' αυτό, μου δίνεις μία πάσα, ο ίδιος ο Ιωσίντα δήλωσε ότι το PlayStation 3 έφτασε το κομμάτι το Sony brand, για να λέμε και όπως έχουν στο τα τέρμα πράγματα, του. να μην μπορεί να ανταπεξέλθει. Και έπεσε πάνω όλα τα στούντιο της Sony, τα τηλεοπτικά, τα κινηματογραφικά και όλα, για να βοηθήσουν το κομμάτι του PlayStation, λόγω του cell αρχιτεκτονικής. Και είδατε μετά πώς προχώρησαν όλα τα πράγματα. Για να μην λέμε πάντα ότι μια εταιρεία κλείνει, γιατί όλοι οι τομείς όταν θέλουν να κρατήσουν ένα επιτυχημένο μοντέλο, Νίκο, αν συμφωνείς, θα πέσουν να τους βοηθήσουν. Κινδύνευσε πολύ αυτό. Κινδύνευσε. Το συγκεκριμένο μηχάνημα κινδύνευσε πολύ και εντάξει, ο Βασίλης τώρα έβγαλε και το άρθρο, αλλά κινδύνευσε πολύ άσχημα και εδώ παραλίγο να έκανε και το μεγάλο μπαμ. Παρατηρούμε όμως ότι το προσπάθησε η Sony και βγήκαν. Πάλεψε πολύ, ναι, πάλεψε. Γιατί μάζεψε πόρους, εγώ το έχω πει σε live, εντάξει, το είχαμε πει κιόλας. Μάζεψε πόρους από άλλα πράγματα, από τις τηλεοράσεις, από όλα δηλαδή. Έτσι. Perfect Dark. Το περιμένουμε. Το περιμένουμε κάποια στιγμή το 26 λογικά. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο έχει, έλα. Προχωρήστε εσείς και έρχομαι. Πάμε, παιδιά. πάμε. Προχωρήστε. Λοιπόν, και εδώ πάμε στο χώρο. Εδώ είναι μοντελισμός. Έχει πάρα πολλά εδώ από μοντελισμό. Πάρα πολλά αεροπλανάκια, σταλιωτάκια. Έτσι. Πάρα πολλά πράγματα. Όλα αυτά έχουν χαθεί. Όλα αυτά έχουν χαθεί. Τα σημερινά παιδιά πηγαίνουν στα τζάμπο και απλά παίζουν με τα. Χαλάρωσε, φίλε. Turbo Tracks. Χαλάρωσε λίγο. Έτσι. Το είχα σε κόκκινο, φίλε.
Να πούμε το Είναι συγκεκριμένο. και σε κίτρινο, δεν έβγαινε. Όχι, κόκκινο-μαύρο. Και να πούμε ότι το συγκεκριμένο είναι από τα καλύτερα τηλεκατευθυνόμενα που είχε βγει. Βέβαια με πολλά προβλήματα. Η Νίκο. Δεν το βγάζει. Νίκο. Νίκο. Η Νίκο. Νίκο Τάγιο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται εδώ πέρα η εταιρεία. Ναι. Να πούμε το συγκεκριμένο. Είχε ένα εξής πρόβλημα εδώ. Πίσω στις αναρτήσεις. Έσπασαν οι αναρτήσεις, έσπαγε γι' αυτό εδώ πέρα το πλαστικό. Σπάγανε εδώ, παιδιά. Εδώ, φίλε, εδώ. Εγώ θυμάμαι που το είχα σε κόκκινο και ο φίλος μου ο Νίκος ο Βαζέος το είχε σε μαύρο. Και του κολλάγαμε τις αναρτήσεις με και κόλλα. Και το αντίστοιχο το Lancer, βλέπεις, της Νίκο. Άλλο μοντέλο, πιο καινούριο. Αυτό είναι το μετέπειτα, βγήκαν κι άλλα. Αυτά. Ρε εσύ Βασίλη, το άλλο με τις 3 ώρες που δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια όποιος θυμηθεί. Δεν το βλέπω. Γιατί το μυαλό έχει γίνει πουρές. Ωραίο κομμάτι. Έτσι. Ένα άλλο θέμα που είχε το συγκεκριμένο. Εντάξει, είναι οι μπαταρίες, ok. Να πούμε αλλά ότι τότε όλα τα. τις έβγαζες και φόρτιζες, αλλά κάναμε την εξής πατέντα εδώ πέρα εμείς, γιατί αυτό όταν παίρναγε από κάτω βρεχόντουσαν. Ναι. Οπότε τι κάναμε εδώ πέρα, το φτιάχναμε κάτι. Ή αλουμινόχαρτο βάζαμε. Βάζαμε λίγο τέτοιο. Οτιδήποτε να ήταν σε πιο safe κατάσταση. Για το φίλο μου τον Νίκο τον Βαζέο αυτό. Να θυμάσαι. Τι να θυμάσαι. Να πούμε, παιδιά, να ξανατονίσουμε πάλι ότι ο άνθρωπος είχε φέρει τα περισσότερα από αυτά που είδατε, όσα μπορούσε να φέρει. Τα είχε φέρει στην έκθεση Vintage Toys που καλύψαμε σε 3 μέρη. Και δεν έφερε όλα, έφερε τα πολύ χτυπητά. Να το πούμε το πιο σωστό. Αλλά από πίσω κρύβει ακόμα περισσότερα χτυπητά. Δηλαδή με το που θα γυρίσει η κάμερα και θα σας δείξει, παιδιά, τι Hero Quest υπάρχουν, τι παιχνίδια υπάρχουν, είναι συνταρακτικό το. Εδώ, Bill. Είναι συνταρακτικό. Η πολιορκία, περιοδικά μπροστά που βλέπετε. Κάτσε να πάω εγώ από πίσω να βρεθώ αλλιώς. Να πούμε ότι εδώ πέρα υπάρχουν πολλά περιοδικά αγαπημένες μας κονσόλας. PlayStation, Xbox, PSP έχει από πίσω. Κόμικ, ιστορίες με βάρβαρους ήρωες. Πολύ ωραία. Και αυτό Βασίλη. Το DC λες. Μισό λεπτάκι. Στο DC Comics υπάρχουν και. Ορίστε. Earth One. Αυτό ουσιαστικά είναι με το Multiverse. Μπράβο. Να ξέρετε, οι αρχές των Multiverse. Είναι αυτό. Από κάτω ο άνθρωπος έχει DC. Είναι πάρα πολλά που έχει και μπορείτε να έρθετε να. Κομικές νουβέλες. Ναι. Flash. Όλα αυτά ουσιαστικά είναι νουβέλες. Δεν είναι να μπορούμε να πούμε κόμικ απλά. Είναι νουβέλες και είναι τελείως διαφορετικός ο χρόνος και ο χώρος. Γι' αυτό λέει Earth 1, Earth 2, Earth 3. Και όποιος έχει δει και τη σειρά Flash και όλα, Crisis on Infinity Earth, κάπως έτσι λεγότανε, που ήταν και καλά το Multiverse. Αλλά εδώ μπαίνουμε στα πιο δύσκολα. Games, Risk, Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, Marvel Super Heroes, Hero Quest 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το original της εποχής, ναι, έτσι. και είναι, πάνω το original σταυροφορία στο διάστημα. Τα MB Games, έτσι να το πούμε. MB Games, ναι. MB Games, Parker, Catan. Αυτό είναι και το φίλο μας, το Xenophon. The Board Game. Για πάρτε το αυτό. Ωραία. Αν ήταν εδώ, βλέπω Xenophon να είχε μπει, παιδιά, με έχετε. Και φυσικά και σκάκι. Σκάκι. Ναι, γιατί εντάξει, δεν μεγαλώσαμε με τέτοια. Το έχω, ρε, Βεντέτα. Παιδιά, Βεντέτα. Και με σκάκι. Ακόμα. Ναι. Την έχω ακόμα. Βεντέτα, ναυμαχία εδώ, MB Games. Βλέπετε, κάποτε ήταν όλα ηλικιακά. Τορπιλομαχία. Αυτό είναι το. Εδώ, κυνήγι ερωτήσεων τα έχω. Κάτω στο. Τα έχω όλα. Τρελοζουζούνια, σκάκι και τρίλιζα. Στρατέγκο. Φωτεινό παντογνώστη έχεις δει πουθενά. Φίλε, το ψάχνω, δεν έχω δει κάτι, αλλά μπορεί να είναι από την πίσω πλευρά. Παντογνώστης. Να το. Το φωτεινός παντογνώστης που στη μάτι ήταν με αυτό που πατούσαμε με το τέτοιο. Ναι. Λες και ήμασταν ηλεκτρολόγοι, να το πούμε κάπως έτσι. Ναι. Και φυσικά το κλασικό ποδοσφαιράκι εδώ, το World Mini Soccer. Για να δούνε κιόλας, κοιτάξτε, παιχνίδια του χθες και το σήμερα. ΕΠΑ Games. ΕΠΑ, νομίζω αυτή είναι η Θεσσαλονίκη. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, που μας, είναι η Θεσσαλονίκη. Και νομίζω και να κοιτάξουμε μπας και τους βρούμε αυτούς. Να τους πάρουμε μια συνέντευξη πάνω σε αυτά. Για δείξτε τα μυστήρια στο Πεκίνο, τα original. Ναι, τα μυστήρια στο Πεκίνο στο είναι αυτό. Όχι τα πάνω, τα κάτω. MB Games, όχι η S Company. S Company, όχι. MB Games είναι τα κλασικά. MB Games έβγαζε και το hotel, νομίζω. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, ναι. Και πιο παλιά είναι η Νίκο. Νίκο ήταν. Νομίζω πρώτο ήταν ο Νίκο και μετά ήταν η MB Games. MB Games, ναι. Parker και ES Game, τώρα αυτά παίζουν. Ταμπού είναι τεράστια. Εδώ.
Δες και την τιμή. 5.800. 5.000 δραχμές, 800. Παιδιά, αυτό να πούμε τώρα. Ήταν λεφτά τότε. Πολλά λεφτά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι τα κλασικά τα πιγκουινάκια εδώ πέρα με τα πτάμενα δελφίνια και εδώ πέρα στους φωτσουλήθρες. Τύπου πιγκουινάκια και είχε το βουτσά απ' έξω εδώ πέρα. Παιδιά, ό,τι και αν είναι, ήταν ελληνικά παιχνίδια. Απίστευτο. Να τονίσουμε. Από Ναι, εκεί ναι. μήπως έχει, Γιάννη, Για πάμε. φωτεινό παντογνώστη και αυτό, γιατί έχει βλέπω σούπερ κρεμάλα από τη Μίκα. Τα παλιά. Fort Boyard εδώ, Εντάξει, δεν είμαστε. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, έχει Night Rider. Απίστευτο. Παιδιά, το θυμάστε. Άλλο, ρε, Το θυμάστε το Night Rider. Και τη διαφήμιση στην τηλεόραση. Πάρε και την τέτοια, ναι. 2.400. 2.400 El Greco. Πάρε και την τιμή. Εντάξει, άντε γεια. Μάλιστα. Είναι με το ρολόι που είχαμε, που μιλάγαμε, αυτό δεν ήταν, ρε. Ναι. Εντάξει. Παλιά περιοδικά. Και Fighting μου Games, το δώσει. παρακαλώ. PSP. Ήταν περιοδικά που δεν ξέραμε εδώ πέρα. Να ξέρετε, έχει φέρει ο άνθρωπος. Μάλιστα. Έλα, το Human. Όταν είχε βγει στο Xbox 360. Electronic Gaming, the video art.Όπο, τι, εδώ. Earthworm Jim. Χαμένο. Παιδιά, εξαφανισμένο IP, τρελό IP, εξαφανισμένο. Να το για τον Νίκο. Nintendo Calendar. 2000. Happy New Year. Έρχονται και άλλα ρέτρο, έχουμε πολύ Nintendo. Και αυτό είναι για το Γιάννη. Όπα, πού πας Γιάννη. Το θυμάστε που έδινε δισκέτες και τέτοια πράγματα. Υπάρχουν Παιδιά. ρέτρο, να πήξε υπάρχουν. 400 δραχμές. Δηλαδή 1 ευρώ και Τότε το Popeye. 1,5 ευρώ. Το Popeye έκανε 80 δραχμές. 1,5 ευρώ. Δηλαδή αφού το βάζουμε έτσι, αφήστε τα. Έχει και άλλα εδώ. Harry Potter. Πολιορκία εδώ. Που είναι, ναι, η πολιορκία, η κλασική Αλλά NBA δεν Games. είναι κλασική, είναι πιο μετά που έβγαλε. Η μετέπειτα είναι. Ναι. Amiga περιοδικό, The Sandman βιβλίο εδώ πέρα, Microsoft Office. Ποδοσφαιράκια που παίζαμε. Spawn εδώ. Ναι, εντάξει, αυτό παιδιά είναι το ψευδόνυμό μου. Να ξέρετε, όποιος με βρει στο Warcraft, God Slayer λέγομαι. Το έχεις ακόμα το αυτό. Το έχω. Ωραία. Το έχω ακόμα. Εντάξει, είναι πάρα πολλά παιδιά. Ο χώρος είναι μεγάλος και σας το λέω για άλλη μια φορά, η κάμερα δεν μπορεί να τα πιάσει όλα. Είναι το μόνο σίγουρο. Είναι εδώ πέρα, έχει άλλα τόσα εδώ πέρα. Έχει τα διπλά, τα τριπλά, τα τρίδιπλα, τα Diablo, τα έχω ρε. Τα έχω φίλε τα Diablo. Εδώ είδες, είναι τα παιδιά που έχουν Halo Reach, δηλαδή τα περισσότερα είναι, που μου είπε ο Μιχάλης, είναι τα περισσότερα κομμάτια που έχουν διπλά, τρίδιπλα, τα βάζουν εδώ πίσω. Εντάξει, λογικό είναι και για να έχουν και χώρο οι άνθρωποι. Τα καλύτερα Battlefield, να ξέρετε. Bad Company. Τρομερό, εξαιρετικό. Άλλες φάσεις. Τιτλάρα. Άλλες. Gears of War. Ρε, φίλε, με το που σήκωσα, Gears of War πάνω πίσω. Με το που σήκωσα δηλαδή. Ιωνός. Κάτι έρχεται. Killzone εδώ, παιχνίδια. Κοιτάξτε. Το έχω, θεωρώ από τα καλύτερα shooter. Killzone 2-3 είναι παιχνίδια τα οποία εξαφανίστηκαν από την ίδια την εταιρεία. Mass Effect, Fallout, ετοιμαστείτε. Skyrim. Μιας και είμαστε εδώ. Παιδιά, να ξέρετε, ετοιμαστείτε για το remaster του. Oblivion. Έρχεται. Aria Legend. 5. Η Virtuo θα το βγάλει. Το σβήσε. Ναι. Επίτηδες. Για το unnamed και καλά. Το σβήσε επίτηδες. Για ποιο λόγο? Γιατί σου λέει πήγαν όλα. Από ό,τι βλέπουμε, μπορεί να το δούμε 20 το μήνα. 23. Αυτά νομίζω για το tour. Για την ώρα, για να πάμε να πάρουμε και τη. Με καφέ τον βλέπετε εδώ πέρα. Ναι, εννοείται. Ο άνθρωπος τον βλέπετε εδώ φυσικά πέρα. καφεδάκι, γιατί εντάξει. Με τον καφέ. Συνεχίζοντας με τον καφέ φυσικά που μας κέρασε το όνομα. Δίνος. Ο Ντίνος. Να το λέμε σωστά. Ο ιδιοκτήτης φυσικά του Vintage Toys. Πάνε στην Αγία Παρασκευή. Θα του κάνουμε 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ερωτήσεις. Ψέματα λέω. Περιορισμένες. Θα μας πει 10 πράγματα ο άνθρωπος. Εντάξει, δεν χρειάζεται να συστήσω πολλά. Τον έχετε δει σίγουρα σε όλη μια έκθεση στα vlog μας. Αφήνω τον Ντίνο. Ντίνο, ερώτηση κρίσεως και δυνατή. Είμαστε 2025. Η μεγαλύτερη απόφαση ήταν να ανοίξεις. Ήταν δύσκολο να ανοίξεις αυτό το μαγαζί, να ασχοληθείς με αυτό το κομμάτι. Κοίτα να δεις. 12 χρόνια μου είπες υπάρχει Ναι. το κομμάτι, το παιχνίδι να πούμε. Το παιχνίδι λέω. Το μαγαζί. Για να τους φέρω κιόλας στα ίσα ότι δεν είναι σημερινός ο άνθρωπος. Όχι. Να το πούμε την αλήθεια. 12 χρόνια.
Οπότε γι' αυτό μπαίνω στην πιο δύσκολη ερώτηση. Αν είναι δύσκολο το κομμάτι το ρέτρο στη σημερινή εποχή. Κοίτα, τι εννοείς δύσκολο. Τι εννοώ δύσκολο. Ο κόσμος. Δηλαδή, εμείς που είμαστε οι 40-45 το ξέρουμε. Ο πιτσιρικάς θα έρθει. Θα έρθει για τη φιγούρα, θα έρθει για το παιχνίδι. Θα έρθει παράδειγμα απλά γιατί είναι περίεργος. Για όλα αυτά. Για όλα έρχεται. Εντάξει, αυτό είναι, Για όλα αυτά. Αυτό είναι το καλό. Γιατί εμείς τη ζήσαμε αυτήν την εποχή. Έτσι κι αλλιώς κοντινές ηλικίες είμαστε. Ναι. Είναι το θέμα ότι την έχει ο πιτσιρικάς π.χ. όπως έχω μαζί μου το μικρό. Ναι. Δεν την έχει ζήσει και όποτε βλέπει αυτά λέει: Ωραία, πού πάμε. Έλα εδώ να δεις. Κοίτα, έχουν γίνει πολλές κινήσεις. Δηλαδή, εδώ ας πούμε το Switch, τα μισά παιχνίδια είναι pixelated. Οπότε γιατί να μην πάρεις και ένα Sega να παίξεις το κανονικό pixelated. Το σωστό. Ναι, το Το ορθόδοξο. αναζητεί ο κόσμος το retro, το κομμάτι. Ο κόσμος Είτε δεν μιλάμε μόνο Αθήνα, μιλάμε πανελλαδικά. Λογικά μπορεί να το αναζητήσει και πιο περίεργα από ό,τι έρχονται ένα σωρό μπαμπάδες ας πούμε, και μου λέει: Μου έδωσε ο ξαδερφός μου ένα PS3. Και θέλω να παίξω μικρός με το PS3 αντί να το πάρω τώρα PS5. Σωστό, ναι. Αυτό τον μπαμπά πρέπει να του δώσουμε παράσημο. Έτσι αυτό τον μπαμπά πρέπει να του δώσουμε παράσημο. Έξυπνος ο μπαμπάς γιατί Οπότε είναι κάνει- οικονομικά. Και εννοείται. Σωστός ο μπαμπάς. Οπότε κάνει δουλίτσα και δεν έχει να ανησυχήσει να μπει και στο Γενικά, Fortnite ο και κόσμος να. είναι ενθουσιασμένος με αυτό το κομμάτι το retro. Πώς το βλέπει πλην από εμάς τους, να το πω εγώ πέρα τους μαθουσάλες που λέμε σε αυτό το κομμάτι. Τόσο ενθουσιαστό όσο το εννοείς εσύ, όχι, δεν είναι. Όχι. Το Δεν είναι. κατάλαβα. Ούτε πιο μεγάλη ηλικία, ας πούμε, πατεράδες και Κοίτα, αυτά θα που μπουν έρχονται μέσα, εδώ, θα έτσι. γουστάρουνε, θα κάνουνε τέτοιο. Αυτό και το είχα και έπαιζα και έκανα γέρανα. Αλλά ξέρεις, οι περισσότεροι έρχονται σε φάση μουσιακού tour. Μουσιακό του. Όχι, εντάξει, αυτό δεν είναι. Αυτό είναι κακό. Εντάξει, δεν είναι κακό, καλό είναι κι Γιατί αυτό. να σου πω κάτι, δεν ξεχνάμε την παλιά εποχή. Δηλαδή τώρα όλοι μαζεύουμε και ο Νίκος και εγώ και ο Γιάννης μαζεύουμε τα κομμάτια της ηλικίας μας. Ωραία, δηλαδή κάτω και εγώ στο υπόγειο και ο Νίκος και ο Γιάννης έχουμε τα δικά μας. Αλλά τι θέλω να πω ότι εγώ αυτό βλέπω, είδες στο Vintage Stories που έγινε η έκθεση. Ναι. Εμένα αυτό το πράγμα μου άρεσε πάρα πολύ. Που Ναι, έγινε, το γιατί είπαμε, τις καλύτερες. έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε όλο με σύγχρονα μασίνια που λέμε και όλα και είναι ωραίο να βλέπουμε αυτά τα παλιά. Δηλαδή το παλιό του Super Nintendo. Έναν άνθρωπο που του αρέσει η κλασική εποχή του gaming. Ναι. Αυτό είναι δηλαδή που βλέπω. Αλλά εσύ πώς την πήρες την απόφαση για αυτό το κομμάτι. Εδώ η μεγάλη ερώτηση, Κοίτα, ξέρεις. εγώ ξεκίνησα συλλέκτης από το 2004. Μμμ. Με κονσόλες ή Όχι, κάτι. το game Ό,τι μπήκε αργότερα. μπήκε αργότερα. Πολύ αργότερα. Μικρόβιο. Ναι. Όχι, το μικρόβιο το είχα Εντάξει. έχω ξεκινήσει από Μμμ. Amiga κανονικά. Εντάξει, και πιο πριν είχα και Σκληρός. είχα και το Odyssey, το αντίστοιχο το ευρωπαϊκό όμως που ήταν της. Ποιας ήταν? Το Video Pack το έλεγε. Θα σε γελάσω. Εγώ ήμουνα με Amstrad 128 εκεί πέρα που παίζαμε τα κλασικά. Είμαι λίγο πιο μετά. Και σου ήρθε αυτό το μικρόβιο να ανοίξει το μαγαζί, έτσι. Μετά. Το μαγαζί ξεκίνησε λόγω των G.I. Joe. Μμμ, Έτσι, ξεκίνησα συλλέκτης σε G.I. Joe. μάλιστα. Μαζί παράλληλα, εντάξει, επειδή ασχολούμαι και με D&D εκείνη τη φάση και με D&D. Λείπει τώρα, έχουμε το μαλλιά εδώ πέρα, ένα μαλλιά στην παρέα που ασχολείται με D&D. Και αν το Ναι, δεις αυτό θα σου έλεγε τι είπες τώρα. Όχι, και ουσιαστικά έκατσε μετά και λες ότι ξεκινάω. Έκατσε όταν έμεινα από δουλειά. Α, Οπότε πολύ έκανα ωραία. το χόμπι επάγγελμα και προχώρησα από εκεί πέρα. Δύσκολο. Δύσκολο. Σαν ξεκίνημα, να το πούμε καλύτερα. Κοίτα, Γιατί, εγώ εντάξει, ξεκίνησα online. Οπότε είχα μία βάση online. Μετά προχώρησα στο κατάστημα, οπότε είχα ένα base που μπορούσα, ξέρεις, είχα ένα δίχτυ ασφάλειας, ας πούμε, Εντάξει, καλό για να αυτό ανοίξω είναι ότι- το κατάστημα. ναι, Οπότε, είχες μία βάση. αν εξαρτιόμουν από λιανική, εντάξει, δεν υπήρχε περίπτωση. Όχι, εντάξει, το πιστεύω αυτό. Γιατί Ούτε. στην Ελλάδα που λέμε πια ρέτρο κομμάτι και καινούριο κατάστημα, ναι, δεν χωρίς γίνεται. τις διασυνδέσεις. Δεν γίνεται. Δεν Όχι, αυτό παρατηρώ. Όχι, εμένα όταν στην έκθεση δηλαδή που πήγαμε και είδα το vintage κομμάτι, δεν περίμενα να δω τόσο πολλά. Γενικά στην Αθήνα, να το πω εγώ. Ναι. Να ασχολείται τόσο κόσμο. Εντάξει, του είχα υποσχεθεί ότι θα έρθουν πολλές εκθέσεις πίσω. Και ξέρω ότι ο άνθρωπος με τον πήρα τηλέφωνο, κατευθείαν του λέω: Πήγαμε από τους ρέτρο, σου χρωστάω vlog. Anyway, ο Ντίνος αυτό είναι το καλό ότι μπαίνεις, παιδιά, εντάξει, στο μαγαζί. Δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα. Είναι το μόνο σίγουρο. Δείξαμε Έρχεστε. μεγάλο κομμάτι. Ελάτε. Πήραμε μεγάλο Θα κομμάτι. ταλαιπωρηθείτε λίγο με το πάρκινγκ, αλλά θα σας αποζημιώσει. Να πω 1, 2, 3 αίθουσες. Θα σας αποζημιώσει. Γυρνάει για καφέ, να ξέρετε. Το πιο σημαντικό. Ξέρεις και Τα μέσα. παιδάκια, τα παιδάκια. Ναι, για να κρατήσει τον πελάτη, να μην Σωστό, να έχει σωστό. περισσότερο χρόνο. Από εκεί και πέρα, Να ρωτήσουμε Ναι. κάτι για τις τιμές. Πόσο οι τιμές εδώ στην Ελλάδα, στα retro, κυρίως στα video games αλλά και στις φιγούρες, πόσο απέχουν από το εξωτερικό?
Γιατί βλέπουμε κάτι τρελά πράγματα εδώ, έτσι. Υπάρχουν περίεργα πράγματα. Δηλαδή υπάρχουν οι λεγόμενες ελληνικές τιμές. Αυτό. Ναι. Α, μπράβο. Που είναι στη μία πλευρά, ας πούμε, μπορεί να βρεις 4-5-6 φορές πάνω. Ναι. Ναι, ναι. Αλλά υπάρχουν και άλλα που σου λέει, ξέρω εγώ, δεν θέλω την τιμή, ξέρω εγώ, eBay, θέλω την ελληνική τιμή. Μάλιστα. Την πιο normal. Εντάξει. Όχι, κοίταξε. Εντάξει, όλα είναι σχετικά. Ναι, παίζει όλα είναι σχετικά. και ρόλο η συσκευασία του Όλα αυτά παιχνιδιού, παίζουν, της Αλλά φιγούρας. τώρα λέμε, ας πούμε, στο fix, ότι ξέρω εγώ, με την στάνταρ. ίδια κατάσταση πόσο πωλείται eBay και πόσο πωλείται ελληνική τιμή, ας πούμε. Μάλιστα, Δηλαδή, ναι. εντάξει, ξέρω εγώ τώρα PS3 και αυτά στο eBay τα παίρνεις χονδρική, ας το πούμε έτσι. Ναι. Υπάρχει υπερβολή. Σε ορισμένα πράγματα υπάρχει, ναι. Σε σχέση με το εξωτερικό πάντα, έτσι. Ναι, σε ορισμένα. Σαφώς θα υπάρχουν υπερβολές. Αλλά, Υπερβολές πάντα θα υπάρχουν. αλλά και η Οπουδήποτε. Ελλάδα Ναι. έχουμε την εντύπωση ότι κάπου πάει κι άλλο. Κάπως έτσι. Εντάξει, Εγώ κοίτα. αυτό που έχω απογοητευτεί πάντως με το ρέτρο κομμάτι θα σου πω ποιο είναι. Ότι μπαίνουμε σε κάποιες ομάδες αριστερά-δεξιά και είναι αυτό που βλέπεις η ελληνική της ελληνικής τιμής. Ναι, Δηλαδή, αυτό το π.χ. είπε η ελληνική Το τιμή. FIFA 15, παράδειγμα λέμε ένα παιχνίδι, το παίρνεις 5 ευρώ. Κανονικά μπορείς να το πεις, άντε πες να το δώσεις 10 και βλέπω κάτι τιμές 50. Κάτσε ρε παιδιά, χαλαρώστε. Εντάξει, Ναι, τώρα, δηλαδή είναι αυτό, όταν- η ελληνική της ελληνικής τιμής. Αλλά αυτό είναι που λέω κιόλας ότι προτιμώ να έρθω όμως στο μαγαζί, να πιάσω μια κουβέντα, να πιω ένα καφέ και να μου πεις Βασίλη, είναι αυτό, πάρ' το, φύγε, παρά να το πάρω από το eBay. Εμένα μου αρέσει αυτό το κομμάτι. Ναι. Δηλαδή και αυτό που είπα στην αρχή, εγώ παλιότερα που έμενα στο Γέρακα και δεν είχα πάρει χαμπάρι, σκεφτείτε, να το κάνω και έτσι live, να. Που δεν, θα σου έλεγα επειδή ο κολλητός μου και σκέψου στο χολάργο. Κοίτα, Έρχομαι. για gaming, δεν είναι, στον κορονοϊό ξεκίνησα να ασχολούμαι. Όχι, δεν είμαι γκέι. Εγώ είμαι πάντα. Δεν έχω θέμα gaming. Εγώ είμαι και από φιγούρα, είμαι και από εντάξει. τραπέζια. Ναι. Εγώ έχω ένα κακό ότι επειδή λόγω του επαγγέλματός μου έχω αλλάξει και 9 σπίτια εδώ στην Αθήνα. Είναι το κακό ότι έχω χάσει κιόλας. Παραδείγμα το original το Xbox δεν μπορώ να το βρω. Χάθηκε στη μετάκομιση. Χάθηκε στη μετακόμιση. Κάποια παράδειγμα έχω ακόμα στο πατρικό μου που είναι εκτός Αθηνών γιατί δεν έχω χώρο. Και έλεγα αυτό να χάσω, δηλαδή όταν έχασα το original το Xbox, είναι λέω εντάξει παιδιά, λέω όλα στο πατρικό. Και εδώ είχα κρατήσει μόνο τα παιχνίδια Ναι. που έπαιρνα. Και εκεί ήταν δηλαδή που στεναχωρήθηκα. Τώρα που πήγα στο μόνιμο που λέμε χώρο, έχει αρχίσει και τα φέρνω. Δηλαδή παράδειγμα και επιτραπέζια και φιγούρες και όλα. Και γενικά εντάξει, επειδή εμένα μου αρέσει και το ψηφιακό λόγω της δουλειάς, έχω πει και στα παιδιά, λέω έχω το φυσικό. Μου αρέσει το ρέτρο. Δηλαδή τώρα με το που κλείσει η κάμερα κάτι θα αγοράσω. Είναι το μόνο σίγουρο. Το που λες Βασίλη για το ρέτρο, είναι η φάση, οι ιδιαιτερότητες που είχαν τα μηχανήματα εκείνης της εποχής και πώς διαφέρει. Δηλαδή πλέον τώρα τα παιχνίδια κάτω, οι κονσόλες, Και τα παιχνίδια. ένα ναι. πράγμα. Άλλο το Amstrad, άλλο Amiga, Ναι, δεν το συζητάμε. Ναι. άλλο το Spectrum, άλλο το SNES, άλλο το Mega Drive. Δηλαδή είχαν τελείως διαφορετικά. Δηλαδή είχαν άλλες ιδιαιτερότητες. Αυτή Και είναι η ομορφιά. το βίωνες και διαφορετικά. Εμένα μου αρέσει πάντως να μιλάω με ανθρώπους οι οποίοι έχουν βιώσει την εποχή. Δηλαδή είδες τι είπες, ξεκίνησα. Δεν μπορεί να το κάνει κάποιος Ξεκίνησα άλλος. Είναι πολύ δύσκολο. G.I. Joe και ανοίχτηκα. Βασίλη, Και μπήκες, μπράβο, όχι, μπήκες στο τρυπάκι. είναι δύσκολο να το κάνει. Δηλαδή, αν κάποιο δεν το έχει βιώσει, δεν το έχει κάνει, δεν έχει ζήσει εκείνη την εποχή, δεν μπορεί κιόλας να το κάνει. Ναι, ο Πολύ- άνθρωπος την δεν έζησε. γίνεται. Τώρα δηλαδή δεν μπορεί να πάει μικρός να ανοίξει. Εγώ θα σα ρωτήσω κάτι άλλο. Αλλά μην το λες, Οι συσκευασίε που σου φέρνουν εδώ, που, άσχετα άμα είναι τη κοστολογή ή κάποιο μηχάνημα, ρε παιδί μου, δηλαδή κάποιο NES, α πούμε. Έτσι. Το παίρνει, το συντηρεί εσύ, το Όχι, επισκευάζει. δεν ακουμπάω τίποτα. Δεν ακουμπάς. Τίποτα, Αν στο φέρουν που δεν δουλεύει, σαν κομμάτι, ρε παιδί μου, βιτρίνα, το Όλα αγοράζει, έχουν. το κοστολογεί Ναι, και το βέβαια, αγοράζει. ναι, όλα έχουν την τιμή τους. Εδώ στην Ελλάδα, πόσοι έχουν, ας πούμε, έχει μεγάλο κοινό έτσι, όπως έχεις λόγω την εμπειρία σου. Δηλαδή υπάρχουν μηχανήματα, γιατί είναι και λίγοι πλέον που. Υπάρχουν. Ξέρω εγώ, αλλά εσύ τα βλέπεις πιο πολύ. Εγώ νομίζω ότι Λες θα για περιμένω. επισκευή τώρα. Όχι, σου φέρνουν κονσόλες εδώ πέρα Για να πουληθούν. για να πουληθούν. Πιστεύεις ότι είναι μεγάλη. Έχει πολλοί κόσμος και θέλει να τα δώσει ή Αν να έχει. Ναι, υπάρχει. υπάρχει κόσμος. Υπάρχει. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι όπως λέγαμε και παλιά. Οι παλιοί που λέγανε βάλε τα χρήματά σου κάτω από το στρώμα. Έτσι κάπως έχουν και τις retro κονσόλες. Ναι, και θέλω να κάποια σε ρωτήσω στιγμή- κάτι γι' αυτό. Ας Εγώ πούμε. απλά δεν τι γίνεται. Εγώ έχω παρατηρήσει το retro είναι και λίγο χρηματιστήριο. Αυτό. Όλα είναι Ήθε- χρηματιστήριο. Ναι, ήθελα να σε Δηλαδή, ρωτήσω. χρηματιστήριο, δηλαδή αυτό που λες ότι οι ελληνικές ξένες τιμές είναι πολύ μεγάλο χρηματιστήριο. Δηλαδή τώρα άλλο το να έχεις να συντηρήσεις ένα μαγαζί και να Να μην πεις ότι πιάσουμε βάλω- και τους scalpers. Εντάξει, Εντάξει, δεν θα το ναι. συζητήσουμε. Αν πιάσουμε τους scalpers, εκεί πάμε τη μεγαλύτερη πληγή. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω ότι δηλαδή, κάποιο Δεν έχει μπορώ ένα Super NES, ξέρει ότι το κοστολόγιο του είναι 200 ευρώ, 250 ένα κουτά το καλό Super NES. Κάποιο θα έρθει με το μυαλό του που είναι λίγο πονηρό να πει πάω να το δώσω για να βγάλω, ας πούμε, να το σκοτώσω ή θα το πουλήσω
350, ενώ εσύ να του πεις ξέρω εγώ 200, ξέρουν πάνω κάτω τις τιμές. Γιατί πιο πολύ Οι περισσότεροι είπαμε, που θα επειδή είναι κατεβάσουν retro, από το πατάρι τους και δεν Ναι. είναι αυτό, όχι, δεν ξέρω. δεν ξέρουν. Δεν Οπότε εσύ όταν τους λες μια τιμή 200 ευρώ, ξέρω εγώ, ή 150 ευρώ, λέμε, ενθουσιάζονται ή απογοητεύονται και το παίρνουν και φεύγουν. Και οι δύο περιπτώσεις. Και οι δύο Εντάξει, περιπτώσεις. είναι ο άνθρωπος που θέλει να το δώσει. Κάποιοι και μπορεί σου να δώσει. πούνε. Να κάνω μια ερώτηση πάνω Ναι. σε αυτό. Έρχεται κάποιος, δεν γνωρίζει πόσο ακριβώς μια κονσόλα παλιά, ρετρό. Προσπαθείς εσύ σαν κατάστημα να το εξηγήσεις πέρα, άσχετα αν αποφασίσει ο άλλος ότι δεν θέλει να το πουλήσει στο δικό σου το κατάστημα να το δώσει. Προσπαθείς να του δώσεις όμως ότι πάνω κάτω αυτό που θες να πουλήσεις κάπου εκεί θα πάει. Εκτός αν βρεθεί Του κάποιος. λέω ξεκάθαρα ότι εγώ αυτό που βρίσκω προσπαθείς να το θα το συνετίσεις, πουλήσω δηλαδή. τόσο. Οπότε θέλω Σωστό. να σου δώσω τόσο. Εάν δεν σου κάνει. Ελεύθερη αγορά. Ναι, είναι. ελεύθερη ακριβώς, αγορά, δεν- όμως, ναι, Κάτι δεν που είναι. έχει κάτι που είναι δικό του, το άλλο. Δηλαδή, δεν Ναι, μπορεί να ο πεις πώς καθένας θα το μπορεί κάνει. ακριβώς να Αλλά το- ότι υπάρχει μια συνέδεση, πώς είναι στα Pawn Stars, ας πούμε, που του και το άλλο. Ναι. που λέει ότι- Ναι, εγώ το Και του λέει, στο όχι, φίλε post. μου, αυτό. Αυτά ναι, υπάρχουν Κατά πολλές κυρίως ο κόσμος περιπτώσεις. Κατά κυρίως ο κόσμος σε τι σου έρχεται, σε ηλεκτρονικά ή σε κούκλες, φιγούρες, G.I. Joe και τέτοια πράγματα. Πιο πολύ δηλαδή, τι σου κοίτα. φέρνει ή τι δίνεις ανάλογα. Θα μου Στο τι μου φέρνει είναι εξίσου απ' όλα. Δηλαδή υπάρχει. Έχει δηλαδή ποικιλία Σε ποσοτικό φεύγει περισσότερο το game. το gaming. Το game. Σε μικροποσά, αλλά Ναι, μεγαλύτερη, φεύγει όμως, ναι, μεγαλύτερη ποσότητα, ρε παιδί. Θα έρθει ο τρελός ο συλλέκτης, θα σου έρθει με Θα έρθει. Ναι, αυτό. Ότι κάνεις μία πώληση, αλλά είναι καλή. Αυτό Μάλιστα. δηλαδή, εντάξει. Αυτό είναι το κομμάτι. Όχι. Γενικά είναι είμαστε ενθουσιασμένοι που ο κόσμος μαθαίνει. Και ο μικρός ο κόσμος θα το πω. Ναι, Γιατί ναι. πρέπει να περάσει την εποχή αυτή. Γιατί τώρα επειδή καθόμαστε, συζητάμε με όλους και με μαγαζιά που είναι και σύγχρονα και παλιά, βλέπω και πολλοί που φοβούνται να μιλήσουν για το retro. Και λέω, γιατί παιδιά φοβάστε. Δηλαδή το Super Nintendo, γιατί φοβάσαι. Δηλαδή έπαιζε σε ενίες, δεν θα σου πούμε ότι είσαι 50 χρόνια. Τι έγινε. Ένιωσε τα καλύτερα χρόνια του gaming. Εννοείται. Δηλαδή αυτό είναι το κακό. Και τότε δεν είχαμε λέω και τόσα πολλά χρήματα. Δηλαδή τότε πέραμε, θυμάστε όλοι, μία κασέτα, δύο. Amiga και το Microsoft. Αυτά που είπα. Άστο. Το Microsoft και Νεφρό. Στον Amiga έπαιζε και κανένα σπαθμένο, έτσι. Εγώ δεν είχα ούτε ένα original. Ούτε ένα. δηλαδή. Όλα. Τι να κάνεις, Κόπια. λογικό είναι, όχι. Μάλιστα. Μα δεν είχες και επιλογή νομίζω. Πού θα πήγαινες να πάρεις original Amiga τώρα τότε. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Πόσο πιστεύεις ότι ακόμα αυτό το κομμάτι, όχι για τα παιχνιδιά, άσχετα, Γενικά το retro το κομμάτι, πόσο πόσο θα πιστεύεις, κρατήσει. ότι θα ανέβει. Δηλαδή, θα, Να ανέβει θα ή να κρατήσει. Πόσο θα ανέβει. Ότι θα και- κρατήσει, να- θα κρατήσει, θα κρατήσει. Ναι, να ανέβει κι άλλο, να κρατήσει και μετά να έρθει μια κάθοδος. Πόσο μπορεί, δηλαδή, εξαρτάται από τα καταστήματα να το στηρίζουν, από τις εκθέσεις. Όλα αυτά, Όλα. αυτό ο μικρό κόσμο. Όλα έχουν μια καμπύλη, φτάνουν στο πικ τους, κάνουν μετά τη. Χρηματιστήρια, αυτό που είπαμε και πριν και σε Ναι. αυτό. Άρα δηλαδή στην επόμενη. Και όσο γερνάνε οι κονσόλες, δηλαδή εγώ ας πούμε το PS3. Δεν το λες αυτά, ρέτρο. Δεν είναι. Αυτά που λέγαμε. Μπράβο. Δεν είναι. PlayStation 2 Εγώ παλιά. ούτε δύο ρε παιδιά, δηλαδή Ούτε δύο, το δύο για μένα δεν είναι. Εσύ θα εμείς τα λέμε στα live Εμείς μας. το έχουμε δει σε μας, παιδιά. Και στα Κοιτάμε live. ότι ό,τι θέλετε από ρέτρο, κοιτάξτε πίσω από το 2000. Εντάξει. Πολύ πίσω. Γι' αυτό σου λέω. Έναν όλα άνθρωπο αυτά που ειδικεύεται στο σχετικά είναι. Σου λέω για μένα τώρα έτσι. Ο άλλος μπορεί να είναι. Ναι, όχι, γιατί θα σου πω ότι όσοι έχουν ζήσει λένε. Γιατί ο άλλος λέει, παιδιά λέει το PS3 είναι ρέτρο. Δεν είναι ρέτρο. Καμία σχέση. Χαλαρώστε. Καμία σχέση. Δεν υπάρχει Δηλαδή, σχέση. χαλαρώστε. Ρέτρο να πούμε, να μου πει το Mega Drive 2. Να μου το πει το ρέτρο. Να μου πει το Xbox το original. Άντε πες εκεί. Το φέρνει. Με τίποτα. Όχι, κατάλαβε. Ούτε Το αυτό. φέρνει σε εισαγωγικά το φέρνει. Γιατί άντε λες ότι είναι και ένα παιχνίδι. Κοίτα, εάν είναι 20 ετίας είναι legit. Ναι, Μπορείς να το πεις. είσαι λίγο μέσα Ασχέτως και- για μένα ή όχι, ρε παιδί μου. Ναι. Όχι, για μένα, Είσαι λίγο μέσα, λίγο έξω. Εμένα προσωπικά θεωρώ τα ρέτρο πριν από 97. Τα γυρνάω πίσω. Ναι. Συμφωνώ. Γιατί μου λέει ένας, γιατί μου λέει πριν. Γιατί παιδιά λέω πριν τα 97 ήταν παιχνίδια. Μετά απλά άρχισαν οι επαναλήψεις. Κάπως έτσι. Εντάξει, κάνανε και κάποια πράγματα. Τώρα σε τι κατάσταση βρίσκεται το ρέτρο κομμάτι? Παιχνίδια, φιγούρες, ανωδική πορεία, στατική. Δεν έχει, παίζουν. Είναι ανάλογο. Μπορεί τα G.I. Joe να ανέβουν, να πέσουν τα Transformers. Α, είναι ανάλογα της... Ναι, α, Έχουμε το- περισσότερες Είναι εκθέσεις. αυτό που μπορεί να κάνει έτσι για κάποιο διάστημα, να κάνει ένα πικ, ας πούμε, και να υπάρχει ζήτηση. Δηλαδή είτε σε επιτραπέζια, Ναι. video games, ένα Τους παράδειγμα. κατέβουν. Ξέρω, BB Boss.
μικρά μου πόνι. Μικρό μου. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση κάτι που. Ή ας πούμε γίνει Hero trend, ας Quest. πούμε. Μπορεί να τρελαίνονται όλοι να θέλουν Hero Quest Και ξαφνικά και μετά κάποιος να κάνει μια τέτοια. Μετά πάλι να αρχίσουν να Να τρελαίνονται. πούμε και ένα καλό. Στην Μάλιστα. Ελλάδα, αν εξαιρέσουμε το Vintage Story στο φεστιβάλ που πήγαμε, θέλουμε περισσότερες τέτοιες εκθέσεις. Ναι. Πιστεύεις ότι έχει χώρο στην Ελλάδα, στην Αθήνα, να γίνουν και άλλες τέτοιες εκθέσεις? Πώς ναι, γιατί όχι. Πιστεύεις ότι θέλει? Γιατί Γι' αυτό, όχι. εντάξει, γιατί ξεκινάμε πάντα από μία Και βάση. πιο μικρά eventάκια. Δεν είναι Ναι, ανάγκη ναι, να όχι. είναι έτσι τόσο Ας είναι και σε grande. τοπικά που λέω. Ναι, σε ναι. επίπεδα. Όχι, αυτό είναι. Γιατί αυτό παρατηρώ ότι δεν είναι και καλά πρέπει να πάμε στο κλειστό Φαλήρου ή στο Περιστερίο. Αυτό ναι, εντάξει, Ναι, οκ. δηλαδή- Ωραίο κι αυτό. Πολύ ωραίο το μεγάλο. Ναι. Αλλά να... Και, αυτό οργα... που και πιστεύω οργανωμένο το ωραία τοπικό, και έτσι Γιατί τώρα π.χ. προσεγμένο. Αγία Παρασκευή, είσαι εσύ, είσαι ο Κώστας, ο Μίτσος, ο Γιάννης. Έλατε ρε παιδιά να κάνουμε έτσι ένα μικρό. Αυτό, ναι. Σαν μπαζαράκι να το πω. Και Δεν να μπαζάρι. σε ένα Και χώρο. μετά να κάνεις, ξέρω εγώ, ρέτρο, πώς το λένε, να μαζεύεις να παίξεις Street Fighter, ξέρω εγώ. ας πούμε. Να κάνεις ένα τουρνουαδάκι. Ωραίος. Τέτοια του λες και θα αρχίσει το Street Fighter σε λίγο. Ωραίος, ωραίο. Να πω εγώ αυτά. Πολύ παιδιά. ωραία, ωραία είναι αυτά. Αυτά είναι πολύ Αυτά είναι ωραία. να πούμε Ναι. και να λέμε. Νομίζω ότι ο Ντίνος εδώ πέρα σας κάλυψε πολλές ερωτήσεις. απαντήσεις. Και με ένα fun fact, ας πούμε, Ω, έχω πάμε. παίξει dial-up. Έτσι, πριν το online, dial-up, είχα παίξει νομίζω ποιο ήταν, η Civilization ή η Heroes of Might and Magic. Ο Χριστός Με γάμος. dial-up που έπαιρνες κατευθείαν στον άλλον και έπαιζες σαν hot seat, αλλά με dial-up. Σε εισαγωγικό LAN. Σε Ναι, εισαγωγικό LAN. Το θέμα είναι να μην σήκωνε κάποιος το τηλέφωνο. Εκεί πάει, ναι, γεια σας. Εκεί έλεγε. Ας το τηλέφωνο! Χριστό! Τότε υπήρχε τι ταχύτητε. Καταργούσε το τηλέφωνο στο σπίτι. Άμα έπαιρνε κάποιο τηλέφωνο. Τότε εντωμεταξύ, εγώ δούλευα πιο παλιά και σε ήταν καφέ και πιο παλιά στα PlayStation τα μαγαζιά που νοικιάζανε με την ώρα που Ναι, ήταν. ναι, ναι, ναι. Και ερχόντουσαν και είχαμε έναν υπολογιστή τότε, παιδιά, με ένα Pentium 333 και τον πατούσε και γινόταν boost. Πήγαινε με 4-33, εικονικό και καλά. Και ερχόταν και λέγανε, έρχεται ίντερνετ, ναι. Έρχονται ένα άλλος, έμπαινε μέσα, τι να ψάξω μου λέει. Εμένα του λέω ρε παιδιά, λέω. Τώρα μιλάμε για γραμμή, ο Θεός να το κάνει γραμμή. Και το κορυφαίο είναι τότε που σκάει τα πρώτα ξανά το Star Wars, το Phantom Menace. Και ξεκινάμε και πρέπει να το κατεβάσουμε quick time. Και έχουμε πάει πάνω και έχουμε τώρα καθίσει. Έχουμε βάλει πάνω στον υπολογιστή. Δεν δουλεύει. Όλοι δεν δουλεύει. Και αφήναμε να κατέβει. Με το που κατεβαίνει, κολλάει το PC, παιδιά. Γεια σας. Για τέτοιες γραμμές. Anyway, παιδιά, Μάλιστα. Vintage Toys Mania, Αγίας Παρασκευής, οδός. Ζεφύρων 1. Ζεφύρων 1. ένα. Θα το δείτε. Θα έχουμε βάλει και Λίγο το παρακάτω, λιγκάκι θα από βάλουμε- κάτω. Εννοείται θα Τα βάλουμε πούμε. link. Έτσι. Ο Ντίνος ευγενικότατος, εκτός ότι κέρασε καφέ, μας είπε σε όλες τις απορίες. Θα κλείσουμε σε λίγο την κάμερα γιατί πρέπει να ψωνίσουμε κιόλας. Γιατί εντάξει, δεν είναι. Στηρίζουμε φυσικά το ρέτρο κομμάτι. Ο άνθρωπος βλέπετε είναι με το χαμόγελο και στις εκθέσεις πάρα πολύ. Πάντα έτσι. Είναι ευγενικότατος. Σε σύγκριση με τα Παιχνίδια ασχολούμαστε, άμα είμαστε χαρούμενοι με τα παιχνίδια. Ακριβώς. Αυτό φέρνει το Έχει μότο παιχνίδι. της Nintendo. Άρα, Έχει μότο της Nintendo. πρόσεξε. Στο μότο της. Σταμάτα. Αυτά παιδιά. Εσύ αν θες να πεις τίποτα άλλο να πάω Τίποτα, πίσω από την να κάμερα. τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να Όχι, σας ρωτήσω αυτό. εγώ. Ναι. Σεγκάκιδες ή νιντεντάκιδες. Α, Γκάγκες. Σέγγα. δεν ξέρουν τα παιδιά. Νιτέ. Συμφωνείς ή όχι? Βέβαια, Κοίτα. εγώ έφυγα, δηλαδή. Δεν ξέρουνε. Υβριδικός. Δεν ξέρω. Α. Πώς το λένε. Εγώ θα πω Amiga. Amiga PC. Εντάξει, οι άλλοι. Amiga. Δεν ξέρουν. Πώς το λένε. Σεγκάκι μέχρι Dreamcast. Εδώ ψυχή. Δεν συζητάμε. Δεν ξέρουν τα Δεν παιδιά. συζητάμε, Αν και παιδιά. κάτοχο, δεν ξέρουν. Ναι, δεν συζητάμε. Εδώ είναι Εντάξει, νιτεντάκια. κοίταξε να δεις τώρα. Τα Κάτι παιδάκια κατάλαβα. εδώ πέρα Κάτι κατάλαβα. προσπαθήσανε λίγο το 90 να το παίξουν λίγο τα είδες, αλλά δεν. Κοίταξε. Να κάνουμε crowdfunding να γυρίσει η Sega στις κονσόλες. Κάτι άκουσα. Τι. Τίποτα. Τίποτα. Δεν είναι. Δεν έχουν ούτε σκέψη να βγάλουν το Mega Drive, το Dreamcast Mini. Ούτε αυτό. Τίποτα, όχι. Ούτε αυτό. Σχολείο με το software κομμάτι. Το πολύ. μόνο καλό είναι ότι πια αναβιώνουν τα παλιά τους παιχνίδια. Και καλά Παίζει κάνουν, ναι. τάξη. Το Jet Set Radio τώρα και όλα αυτά τα φέρνουν. Και Virtual Fighter. Τώρα το Virtual Fighter είναι πάρα πολύ δυνατό, θα Η βγει. Zageton υπάρχει ακόμα. Υπάρχει, βέβαια υπάρχει. Η Zageton. Ναι, γιατί έχει τη Ναι, η Razer. Zagatron Έχει τη Razer. υπάρχει, απλά έχει πάρει κάποιες. Είναι άλλο πράγμα, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Έχει. Όχι, τη στο- Razer το ουσιαστικά κομμάτι του, ναι. έχει κάποιους τίτλους τη Sega, αλλά είναι απλησιάστη σαν εταιρεία. Ναι, δεν είναι. Πολύ απρόσωποι. Του παίρνουμε τηλέφωνο, του ρωτήσουμε δύο πράγματα και δεν βγάζουμε άκρη. Το λέμε. Ναι, ναι. Το λέμε εντάξει, δεν έχουμε κόλλημα σε αυτά τα πράγματα γιατί δεν έπαιρνε τηλέφωνο για το Razer. Παιδιά, το Razer μου έχει πρόβλημα με τα κουμπιά.
Εγώ παίζω πολύ Street Fighter Ναι, και λέει, ασχολούμαι. τι να σου κάνω. Και έχει δεν ένα έχει έρθει λέει στην Ελλάδα το προϊόν, ας προϊόν. πούμε. Μα λέει, το πήρα λέει από τη Razer. Ναι, αλλά δεν έχει στην Ελλάδα. Δεν έχω λέει κωδικό. Τέλος πάντων. Εντάξει, τι να λέει τώρα. Πες. Τίποτα, αυτά. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο, παιδιά. Να κάνουμε και το. Θα τραβήξουμε και φωτογραφίες, θα τις ανεβάσουμε Ναι. στο Facebook και όλα τα δούνε. Θα ταγκάρουμε εδώ τον Κωνσταντίνο. Θα τον ευχαριστούμε για όλα. Όχι Κωνσταντίνο, Ντίνο. Κωνσταντίνο Ντίνο. Κωνσταντίνο. σωστά. Ντίνο να το λέμε. τώρα. Κωνσταντίνο Ντίνο. Εντάξει, συγγνώμη. Ντίνο. Εντάξει, τον Τώρα έδεσε, Κάτω, τέλος. Τον Ντίνο. Και καλά. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Τα καλύτερα έρχονται φυσικά από του Τα καλύτερα έρχονται και από το Pipet Stories. Έτσι. Θα είναι. Θα τον είσαι Απρίλιο. τώρα εδώ. Τον Απρίλιο θα. Ποιο Απρίλιο. Το ρώτησα πριν τον άνθρωπο. Για Θεσσαλονίκη. Ναι, ναι. Θα ανέβει στη Θεσσαλονίκη. Βέβαια. Θα τα πούμε δηλαδή στη Θεσσαλονίκη. Μάλλον να πούμε, ναι. Θα τα πούμε και εδώ πέρα τώρα. Γιατί έτσι κι αλλιώ έχουμε κοντά και το Φλεβάρι εδώ πέρα θα με φάει η περιοχή. Θεσσαλονίκη μάλλον θα είμαστε κι εμεί. Τέλεια. Οπότε θα βρεθούμε και στην έκθεση. Μια χαρά. Αυτό είναι spoiler. Να κοπεί παρακαλώ. Ξέρεις Θα τώρα. κοπεί στα πρακτικά. Θα βάλω Και παιδιά, στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες των ανθρώπων που θέλουν Και τα καταστήματα τα ρέτρο, Ναι. έτσι. να αναβιώσουν όσο πιο σωστά γίνεται τις παιδικές μας εμπειρίες. Έτσι, έτσι. Όχι την αμίκα. Ξέρεις, όχι την αμίκα. Ξέρεις, είναι φωνικό. Αυτά. Για από μένα, Λοιπόν. η αποφώνηση είναι δικιά σου. Όχι, τίποτα. Αυτά δεν είναι. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και Ήρθε η ώρα να ψωνίσουμε. ήρθε η ώρα να Ήρθε η ώρα να εντάξει. ψωνίσουμε. Γιατί ο Βάζης έχει τρελαθεί ο Βάζης. Εδώ τα έχει δει όλα. Εντάξει. Λοιπόν. Bye. Να είστε καλά.